Δεν κοστίζει τίποτα. Μαζεύει αυτούς τους πόντους μέσα σε μία ώρα. Νομίζω. Σαν και εδώ. YouTube Live. Και ευχαριστούμε πάρα πολύ τον Νικητης που μας δίνουν τις κάρτες και όλα αυτά τα πράγματα για giveaway, τις κάρτες του στο Instagram. Φύγαμε game! And you have to feel that this Akali Orianna matchup, that Jojo was the one who requested this. He said, leave Orianna open. I can play Akali into it. And we've seen Jojo, when he gets a lead going on this Akali, he can easily take over the game. And there's not really much to stop him. There is the Skarner CC and the Nico CC, but it's relatively easy for the Akali to actually... Νίρο έχει κόμπο η Orianna με το ult της Nico. Σπάνια το βλέπεις αυτό. Πιο πολύ θα προσπαθήσουν να κοντρολάρουν το fight, γιατί έχουν την μπάλα της Orianna, το ulti του Rumble, τον Skarner με τα slows και το ulti, Nico ulti. Κοντρολάρεις το πώς θα παιχνίδι το fight και πώς θα τοποθετηθούν οι αντίπαλοι, ώστε το ένα spell να ακολουθήσει το άλλο. Η τράπλα του παππού σου έχει άχριστες κάρτες. Έχει τον Jin που τράβηξα πριν. Κάνει 30 ευρώ. Ο Τζότζο στην αρχή είναι το δύσκολο. Η Orianna παίζει με το Aery. Σαν η καλύτερη επιλογή για να βγάζει συνεχόμενο poke και να εκμεταλλευτεί με την μπάλα να έρχεται πίσω με το ε. Αλλά βλέπετε ότι για αρχή είναι ζόρικα, γι' αυτό παίζεις Doran Shield, παίζεις πράσινα runes, κάνεις ένα pause για να πεις στο ρεφερί ότι ο αντίπαλος με βαράει, μπορούμε να κάνουμε remake. Είναι ωραία πράγματα αυτά. Τι χαζή απόδοση είναι αυτή. Επίσης, boys, την Δευτέρα έχουμε EMEA Masters με ένα περίεργο format. Την Δευτέρα θα παίξει η Goal. Να ξέρετε. Οπότε θα δείξουμε τα παιχνίδια των Goal και αν περάσουν θα τους δείξουμε και Τρίτη. Είναι έτοιμοι, ξεκινάμε κιόλας. Οπότε αν θέλετε να δείτε και EMEA Masters στις δικές μας ομάδες, μπορείτε να έρθετε. Η WL Gaming παίζει από Τετάρτη. Έχουμε και καλό seeding στο EMEA. Έχουμε ανέβει full. Μακάλι καθόλου toxic το πώς παίζει, αλλά στο level 6 θα πάρει και solo kill. Αύριο έχει κάτι. Φίλε μου, αύριο έχει μια απίστευτη μέρα, καλύτερη από τη σημερινή. Το πρωί έχει KT vs DK και ταυτόχρονα WE vs Top Esports για μια θέση στο MSI στην Κίνα. Και το βράδυ, τέτοια ώρα, έχει τελικό LEC G2 με τον νικητή από αυτό. And do a lot of damage that way. I like that Kalist went for the TP. That way, even if you get pushed in a little bit, you can always use that to cheat some tempo and get an early tier recall, get an early shield. Ο Σούπα παίζει πάρα πολύ όμορφα το bot. Βλέπετε εδώ επιθετικές κινήσεις. Damage έχει βγάλει μπόλικο. Είναι το διαπλάφησε στην Karma και η Karma θα τιμωρήσει. Ενώ όποτε βλέπουμε Rumble versus κάποιο tank, το tank έχει ακριβώς την ίδια στρατηγική. Πουσάρει τον Rumble στα πρώτα levels, κάνει proxy το τέταρτο wave και μετά το proxy απλά κάνει recall. Παίρνει το πρώτο item, free recall για να παίξει με magic resist, το κάνει και ο Cassandra ακριβώς το ίδιο κάθε φορά, δεν ξέρω γιατί. Και επειδή έχει μεγάλο wave ο Kana μπροστά του ή οποιοδήποτε Rumble, δεν μπορεί να σε κυνηγήσει στο proxy, αλλιώς χάνει. Είναι σε λιόγια λοιπόν. Oh wait, εδώ αν κάνει flash stun μπορεί να πάρουν το kill, μπορεί μέσα κάνει flash, όντως. Το ρουτάκι από τον Αλβάρο είναι clean για να πάρει το first blood. Και έτσι θα σκοτώσουν, ενώ ο Τζότζο παίζει πραγματικά με τη φωτιά και αυτό μπορεί να είναι ένα solo kill για τον Yahoo. Ο Yike ήταν εκεί για να δώσει τα φώτα του και ήταν αρκετά.
Και ακόμα και αυτό το 0,1 stun το οποίο πέτυχε με το ε. Το kill είναι kill, οπότε ό,τι έγινε στο bot, νομίζω πως διορθώθηκε. Τζότζο ξέρει τι κάνει ρε. Πήρε το flash του Yahoo, level 6 τον έχει κάνει open. Αλλά το bot σου είναι open. Το bot σου έχει θέμα. Σε αυτό το EMEA υπάρχει κάποιο έπαθλο για το top 2. Δυστυχώς όχι. Δεν μας έχουν πει καν αν του χρόνου γίνει πάλι το LEC versus, ώστε αν ο νικητής του EMEA που θα παίξουμε τώρα παίξει στο LEC versus του χρόνου. Τώρα δεν έχουμε lost ρατόρες, δεν αξίζει μάλλον να το κάνουμε. Ο Yike έκανε CC ρε. Τον ακούμπησε. Διαφορά LEC versus μας και το LEC. Στο LEC versus παίζουν δύο ομάδες από το ERL. Δες, τον ακούμπησε. To guarantee the damage, limits Jojo's ability to find an outplay. The risk is Orianna now has no flash. That is definitely a risk, but I do love the ballsiness from Yahoo. Οι δύο νικητές των EMEA Masters έπαιζαν στο LEC versus, αλλά δεν ήταν επίσημο LEC. Ο Γιώργο Wardar το Δράκο βλέπει τι γίνεται, ξέρει πως δεν έχει φλάσο καλή. Αν και το έχει γυρίσει στα CS, και η δουλειά που έχει κάνει με το Wave. Νιώθω ότι ο Τζότζο εδώ σκοτώνει. Jojo will want kills on the Akali, he'll want to accelerate it, and Yahoo going for a Rod of Ages, smart atomization against the Rod of Ages αλλά χωρίς tier ακόμα, το ξέρω για Yahoo, βλέπετε, και η Shockwave για να μην μπορεί ο Τζότζο να έρθει καν κοντά στο tower. It definitely looks like Yahoo learned something from the last time he faced Jojo's Akali. He's playing a lot more respectful this time. Yike wants to try to sniff for a steal here, but he's gonna get zoned out as his laners are not there to cover. So first dragon going over to Mkoi. Έχουνε bot prio, έχουνε mid prio. Ο Τζότζο βέβαια πάει να κάνει recall. Ενώ ένα wave θα κρασάρει στο tower του, οπότε θα χάσει minions, μπορεί να χάσει και plate. Αυτό η Orianna μπορεί να το χρησιμοποιήσει για να πάρει λίγο extra gold, όπως βλέπουμε εδώ. Και να ανοίξει τη διαφορά στα 550 gold. Με ένα φθηνό Rod of Ages για αυτό το item. Εννοείται, είπα για τον Yahoo ότι δεν είναι καλύτερος από τον Τζότζο και λογικά θα πάει 10-0 σε αυτό το game. Yike πάει για μια μεγάλη βόλτα. The TP was used to help Yahoo get a play, and now he's got a 600 individual gold lead over Jojo. Καταλαβαίνω ότι έχει στον Rumble δίπλα σου. Αλλά η Ornn δεν κουνείται. Ήθελα να δω αν ο Ornn κουνηθεί για να κάνει ulti, αλλά θα το κλέψουν απλά μπροστά στα μάτια του. Δεν ήξερε καν τι level είναι ο αντίπαλός του, δεν ήξερε τι... Ο Τζότζο αυτός ο Έλληνας παίζει Z. Ο Καναδός ξαδερφός του, ας πούμε. Jojo continue. It's so fun to watch Jojo because even when Yike is there, he's still pushing it to the limit with bot lane. Yeah, there's all in grand starfall as well. Oh, Yoya goes deep, but it's against an Ezreal. Busio takes the easier way out. Now Yoya committing the ulti for not much gain. The heal from Busio there. Θέλω να τιμωρήσω ότι ο Ezreal δεν έχει flash. Αλλά κάτι πήγε λάθος εδώ. Κάτι παίχτηκε λίγο μπερδεμένα. You don't have that grand starfall anymore, and now Yeo's gonna have the flash in what, a minute and a half, and be completely fine in that mid lane. Yeah, I was surprised to see that invested ball. I think that this τουλάχιστον ο Πάνου τον έπαιξε τα κουμπιά του. Τσέγε. Ωραίος ο Yahoo, έχει μείνει ζωντανός. Δεν έχει δώσει έξτρα πλεονεκτήματα. Το top lane το ορνάκι δεν δουλεύει. Είναι περισσότερο πίσω από ό,τι περιμένεις. Δύο waves. Μαζί με το first strike gold σίγουρα σιγά σιγά ξανά έχει χτυπάει. Δεν έχει καταφέρει να ανταγωνιστεί. Παιδιά, το τι βλέπουμε είναι στον τίτλο, η σημαντικότητα του παιχνιδιού είναι και αυτή εκεί. Ο νικητής επίσης αύριο παίζει με G2 για μία θέση στην ιστορία του LEC. Νιώθω ότι πάλι η ιστορία του LEC θα γράφει G2 και G2.
is really, really nice. If he can transition into the Storm Racer, it's a great spike and allows him to play a lot more aggressive in the Also top είναι relevant. Μέχρι να βγάλει upgrades ο Mirwin, ο άλλος δεν θες να έχει 2 items. Ωραία Voids, δεν είναι μπαφαρισμένα, αλλά έχει Caitlyn, θες να πουσάρεις, θες να κάνεις Siege. Ο Σκάρνερ πάει για να ξεκινήσει το fight. Μπορούν πάνω στον Pantheon που φλασάρει μακριά. Ο Μύρονας μπορεί να κάνει το διπλό knock-up. Παρ' όλα αυτά θα φύγει από το Shockwave. W του Soda's Unstoppable. Nice discipline from Mkoi. I like that Mirwin kind of wanted to go in, but the rest of the team had already. Δεν το έπαιξαν, απλά έφυγαν. So he didn't send it. Απλά φλασάρει ο Ελιόγια μέσα από το Skarner ulti και σταματάμε το fight. Παιδιά, η Caitlyn είναι όντως η Caitlyn πίσω από τον Ezreal. Ο Ezreal γιατί πουσάρει εκεί. Αποκλείεται, δεν βλέπει τίποτα. Πώς ακριβώς παίζει εκεί πάνω. Προσπαθεί ο Καλίστη να το παίξει, αλλά δεν γίνεται. Και η ερώτησή μου είναι, ξαναλέω, για ποιο λόγο Καλίστη πουσάρει εκεί πάνω. Πίστευε ότι κάνανε reset. Σου λέει τώρα που κάνουν reset, αλλά δεν έχεις ward πουθενά. Σκεφτείτε το, ότι αν έχει ένα ward, ένα από τα δύο ward, είναι ok, αλλά δεν έχει κανένα από τα δύο ward. Θα πρέπει να το έχουν wardάρει κάποιοι ή τουλάχιστον να έχει επικοινωνηθεί ότι δεν βλέπεις τίποτα. Το σκοτώνουνε και τώρα ο Σούπα μπορεί να ξεκινήσει σιγά σιγά μόλις βάλει το πρώτο item. Παίρνει το map πάνω του. Although though in position to contest the crab, a nice objective to get ahead of the dragon spawning. So with those items we talked about then, I mean 3 here for KC, I'm seeing the possibility of this dragon. Το Phages πάντως είναι ολοκληρωμένο. Ο Κάνα έχει ανοίξει ακόμα παραπάνω διαφορά. Στα 1,4 κάπα. Όσο λέγαμε ότι είναι πριν 600. 800 gold. Δεδομένος, πραγματικά δεδομένος. Να δούμε αν καταφέρει να βγάλει κάτι με αυτό, γιατί οι πιθανότητες λένε ότι δεν θα τους δώσουν το δικαίωμα. Όμως, ένα καλό equalizer μπορεί να ράξει το rate of fight, το έχουμε δει πολλές φορές. Λοιπόν, έχουν πάρει 3 voids. Έχουν πάρει 2 δράκους. Είναι πίσω στο gold λόγω του top lane, αλλά τα lane που σε ενδιαφέρουν είναι εντάξει. Ακόμα και η Karma είναι σημαντικό lane για το να είναι μπροστά έτσι, γιατί πρώτο item θα έρθει πάρα πολύ γρήγορα. Replay 110 gold. It's a KC early game gold lead, but Super getting a bit of plating there, showing the damage, quick work. Ο Super προσπαθεί να πάει όσο περισσότερο movement γίνεται. It's been, I guess, a really tempered early game, which I think this year and previous years I'm not used to saying with Mkoi. Αν και έχεις Karma, δηλαδή movement speed θα έχεις. Είσαι σταθερό σημείο και με ασπίδες, οπότε θα μπορούσε να γκριντάρεις λίγο παραπάνω για damage, αλλά μαζί με Karma και αυτό το build θα είναι δύσκολο να πιαστεί. Γιατί οι αντίπαλοι δεν έχουν τους καλύτερους πιάστες. The fact that they brought Mirwin over, I have to imagine, was so that they had that front line to help them disengage from the objective. But then Jojo was quite late to actually rotate down to bot, opening up the tower for Kana, who just got free access to that tower. Eventually Jojo goes, but he still can't contest the wave for Kana είναι πάλι εδώ. Θα πετύχει ένα έψιλο για να πάρει το first strike. Συν 10. And look at this, 1.5k individual gold lead for him. This rumble is getting accelerated. And Kana, as a player, especially when we think back to in these high tense situations where he needs to perform. Απλά εδώ ο Κάνα το επόμενο item πρέπει να είναι Bloodletter Skills. Η ομάδα κανείς από τους δύο κάνεις αλλαγές στο Summer, όχι. Στο Summer να κάνεις αλλαγές είναι η χειρότερη στιγμή. Γιατί σου έχει μείνει κυριολεκτικά ένα split και πάρα πολλές ομάδες που κάνουν αλλαγή θέλουν ένα split για να ξυπνήσουν. Οπότε το να αλλάξεις την ομάδα σου για να πας στο Summer και πιθανότητα να πας χειρότερα δεν είναι ποτέ λύση για αυτές τις ομάδες.
which is leading to some wasted ultimates and not as much pressure as you would like to see. Κάτω, ομάδες κάνουν τα δικά I τους. think it's pretty clear that it's mid and top for KC versus the bot lane of Mkoi, but Mkoi want to keep fighting. Μπάσιν πιάστηκε, πέθανε. Εδώ ο Γιάικ πετάει μια ξερή ulti, μήπως πιάσει τον Σούπα. Τώρα κινδυνεύει αν φάει stun εδώ πέρα, ο Γιάικ πέθανε, νο! Μπαμ! Έχει το πρώτο πλάσμα, τον κρατάει για πάρα πολύ ώρα, πάλι πέφτει κάτω, Ελιόγια με το kill! Θα ποσάρει ο Σούπα τώρα ευθεία το wave, έχοντας πάρει και τα voids, μπορεί να πάρει tower! Θα βγει 2.500 gold μπροστά. Παίζουν πανέμορφα οι Mkoi στο bot. Βέβαια εδώ ο Μπάσιν δεν ξέρω τι κάνει. Οκ, γιατί απλά πιάνεται. Ο Γιάικ παίζει πολύ μπροστά και εδώ είναι αυτό παγιδούλα σε stun. Και αυτό σημαίνει πάρα πολύ damage. Ο Γιάικ δυστυχώς γι' αυτόν δεν μπορεί να ξεφύγει. Όσο teams πάνε μόλις από το 3, αν βγούμε top 2 στο MSI πάνε 4. Αλλά θέλουμε να βγούμε top 3 στο MSI. Top 2, top 2. Περίμενε παραπάνω gold Caitlyn, τι γίνεται. Άλλα 2.000 καλά, δεν έχει πάει back. But it does feel like this game is quickly becoming Kana versus Super as those gold leads are stacking up. But it's not just Kana versus Supa, it's Kana versus Supa and Alvaro. He has the karma, which is so good into the rumble. He can always use the mantra E whenever Kana puts down the equalizer. Βέβαια, Mkoi μεγαλύτερο KC. Με το πώς παίζουν τώρα δεν θα διαφωνήσω. Απλά ο Τζότζο δεν έχει ούτε ένα item. Είμαστε στο 15. Τζότζο, πού είναι τα item σου? Λέει έτοιμος έχουν κλέψει. Θες να σου δώσουμε λίγα ψηλά? Τι γίνεται? An infinity edge. This feels quite quick for Caitlyn. I think right now Supa, when he saw them take the herald, he's like the crying meme with the money, because he's just like he's chilling with those items. Μπορεί να πάρει άλλα 2 plates εδώ κατευθείαν. 15 minutes, and now he can just hit mid tower. Although Kana is not on a ward here. Ο Κάνα με το chain πάνω του πρέπει να κάνει flash. Έβλεπε τον Pantheon να πλησιάζει πάρα πολύ επιθετικά. Ο Skarner 2 items παίζει με το Thrift Store build, πάρα πολύ φθηνό. His position didn't really lend himself to setting up a play for his team. And there was a bot wave that he could have gone and caught. Instead, he loses his flash. I think the Raptors did actually go the way of Elyoya there, at least the big one. I think Kana wasn't expecting Alvaro to call his bluff like that. I guess, he thought if he was just waiting, and then as soon as Alvaro sees him, Alvaro's going to be like, oh no, Κάνουνε he's probably teleport more people mid. behind. And then back Είναι off καθαρά and για get a quick positioning στο chunk δράκο, from that first strike. Πάρει ασπιδούλα εδώ ο Mkoi are Mirwin. playing incredibly Σημαίνει ότι aggressive. δείτε εδώ πώς θα περπατήσει τώρα ο Mirwin. KC where it hurts. Πρώτος. Βάζει το σώμα του μπροστά. Λέει αν θέλετε να περάσετε ή να βαρέσετε κάτι, θα βαρέσετε εμένα. Και εγώ δεν τρώω damage. Περίμενα να είναι πιο μέσα στο river. Τώρα πήρα αμυντικά βήματα και έχουν χάσει λίγο έλεγχο. Αλλά ακόμα μπορούν να παίξουν κόμπο με τα ulti τους αυτό. Orn μαζί με τον Pantheon και ο Τζότζο να κάνει το deep web flank. Έχοντας item πια. Εζούλτη πετυχαίνει μόνο τον Αλβάρο. Ο Herald κάνει spawn ώστε να γίνει το έκτος άνθρωπος για να παίξει το fight. Το ουλτάκι εδώ είναι καλό. Οκ, κόβει πάρα πολύ κόσμο. Μπούσιο μπαίνει μέσα μόνος του. Κάνουνε focus του. Την κάρμα, τη σκοτώνουνε. Η Νίκο μπαίνει μέσα στο Herald. Τους τραβάνε με το ulti rumble πάνω στο χαλί για να πάρουν 2 kills και μετά ο Τζότζο μπορεί να πάρει έναν στο side. Αλλά ο Ελιόγια θα πηδήξει με το stun. Ο Σούπα τον έχει προδώσει στο full. Και εδώ ο Μπούσιο κάνει το play επειδή μπορεί να μπει στο Herald. Έκαναν focus το support και λες μπρο αποκλείται να κάνουν focus στο support. Σωστά, αυτό είναι λίγο τρελό. Και δουλεύει. Το ναι, και εμένα αυτό με χάλασε. Θα ήθελα να δω ένα καλό έτσι τελικό στο top 3, αλλά... Εδώ είναι Shockwave σε ulti Skarner, σε ulti Rumble. Το fight πήγε όσο καλύτερα μπορούσε να πάει. Νιώθω πως είναι το καλύτερο fight που μπορούσαν να παίξουν. Δεν μπορείς να πετύχεις τα κουμπιά σου πιο όμορφα από αυτό. Yahoo Shadow Flame δεύτερο, μπράβο Yahoo. Μόνο για αυτό που έκανες, μπράβο.
even though Busio, it started off looking pretty bad, right? He didn't get a huge Nico ult. Αυτό που έκανε ο Μπούσιο για μένα ήταν λίγο int. They're able to adapt in these clutch moments. Δεν περιμένω να υπολόγισε ότι ζει εκεί, αλλά καταλάβεις. How they beat Ginex is how they 3-0'd them. Some of those early games for Ginex were looking fantastic. Then you get into the 5v5s and all goes to hell in a handbasket. At least Super still has the damage though for the Spanish fans as Kalis just got half shot, half health rather. Infinity Edge now picked up. And despite losing the drive... Κοίτα, γι' αυτό που λέγεται upgrade to Ornn. Τα upgrade to Ornn δεν είναι το τέλος του παιχνιδιού. Okay. Στο τέλος της ημέρας για τον Σούπα είναι 30 συν AD. 30-27. Δεν 27. Αλλά δεν είναι το τέλος του game για κανέναν εκεί. Θα βοηθήσει, αλλά πρέπει να σκεφτούμε, γιατί όταν εγώ σου λέω ότι... Οπα, πάει να παίξει το 1v1. Ο Τζότζ ήταν πάρα πολύ τολμηρός, εδώ θα ζήσει! Αλλά θα φάει χαλί και νομίζω ότι μόλις φάει χαλί είναι κάτω, έτσι ο Κάνα στοχεύει και σκοτώνει! Ήτανε μια πάρα πολύ μεγάλη κίνηση η οποία δεν οδηγεί σε κάτι καλό. Μπορούν να πάνε τώρα και να βάνε και τον πάνω που τον έχουν τραβήξει με το ulti του Σκάρνερ. Τον πηγαίνουν μια μικρή βόλτα όσο ο Ελιόγια πηδάει στην δικιά του ομάδα. Παίρνει λίγο heal, φλασάρουν στην Νίκο, ξέρουν πως δεν μπορεί να κάνει πολλά για να πάρουν ένα kill πίσω οι ίδιοι οι Mkoi. Στο τόπο Rumble που σάρελα στο mid έχουμε άλλο fight όπου εδώ δεν ξέρω πως οι KC μπορούν να περπατήσουν πάλι γιατί ναι, τους το απαγορεύεις κανονικά. So things are getting chaotic on the rift. With Jojo down, KC see another opportunity to make a play happen in the middle lane. But Yahoo doesn't have any resources left. And Πάρει plates εδώ εκεί, ήταν αρκετά fed. Παιδιά, τι σας έλεγα για τα upgrades του Ornn. Αν σας έλεγα ότι το upgrade του Ornn είναι 1000 gold, αυτό τα stats που σου δίνει. Θα μου λέγατε, ok, 1000 gold είναι το 1 τρίτο ενός αντικειμένου, σωστά. Η απάντηση είναι λάθος, γιατί τα περισσότερα items που κάνουν 3.000 gold σου δίνουν stats για 3.500, 3.700, κάποια 4.000 λόγω των bonus passives που έχουν και όλα τα σχετικά, οπότε συνήθως είναι πιο κοντά στο 1/4 ενός αντικειμένου αυτό που σου δίνει όλο. Οπότε όταν έχουμε ένα game πρέπει να σκεφτούμε πού πάνε αυτά τα stats και τι δίνουν στον κάθε παίκτη. Στον Σούπα είναι πάρα πολύ χρήσιμο. Σε ποιον άλλον όμως τα stats που θα πάρει είναι πάρα πολύ χρήσιμο. Είναι job upgrade, απλά είναι ξέρεις να ρυθμίζεις τα expectations μερικές φορές για το τι θα πάρεις. They are putting pressure down. Plate secured. Yahoo, now with Kana at his back, feels very safe. New and long-range engage almost up and available though, so KC have to pay the respect. They still take the wolves and they've done their job getting deep. Ναι, καλή, αλλά δεν είναι ανάλογα σε ποιο item. Δεν νομίζω ότι θες να πας στην Ακάλη και να δώσεις το Gunblade, right? Θες να βγάλεις Shadow Flame, να δώσεις το Shadow Flame. Οπότε τώρα, κανονικά Ornn πρέπει μόλις πάει 14 να κάνει upgrade το Infinity. Εκτός αν δει ότι ο Pantheon θέλει παραπάνω HP και να πάει εκεί. Έχει. Ξέχασα ότι μπορούμε να βλέπουμε τα stats των παιχτών εδώ πέρα, Ότι έχουμε όλο αυτό το πέρα το μορφογραφικό που μας δείχνει ακριβώς τι γίνεται. Αν δεν είναι το upgrade, όχι κάνεις όποιο item θέλεις. Πώς ακριβώς δουλεύει αυτό που φτιάχνει item για τον εαυτό του? Κάθεσαι πίσω, κλικάρεις το item και ο Ornn ξεκινάει και το φτιάχνει. Στον κάτσο. Ο Γιόγια γιατί τόσο low από τώρα? Το Ορνάκι δεν μπορεί να βρει το ulti. Ο Μπούσιο μπρει πάνω για να φάνε τώρα γρήγορα τον Τζότζο μέσα στο Shroud. Γιατί ο Τζότζο είναι μόνος του. Ένα μεγάλο ερωτηματικό αυτό το fight. Το Ελιόγια χάνει πάρα πολύ HP. Ο Ornn δεν πετυχαίνει το ulti. Ο Σούπα ζωνάρεται πάλι από την αρχή του fight. Και όλα αυτά καταλήγουν στην Ακάλη να είναι μόνη της. Δεν ξέρω, ο Ελιόγια εδώ νομίζω ότι το πήρε πάρα πολύ πάνω του. Και ο Yike ψιλοκόβει τον Μύρονα στο δρόμο.
Jojo wants to go in, but he has no Λάθος. CC from his teammates, so it's so Ήταν λάθος easy for από πολλές KC. πλευρές. Just collapse on him and take him down, and that's another Drake for KC and another teamfight win for KC. Yeah, the Akali committing the flash in a situation like that means that you then don't have the flash for any outplays. Busio recognizes, Το πρόβλημα για την Mkoi είναι ότι το άτομό τους που είναι fed, αυτό δεν μπορεί να βαρέσει. Οι Mkoi δεν παίζουν για να ενεργοποιήσουν τον Σούπα και όλο το κόμμα τους να δουλέψει γύρω από τον Σούπα. Οι Mkoi παίζουν για να ενεργοποιήσουν τον Τζότζο και να μπορεί να βγάλει flank. Αλλά έχεις μια Kate με 3,5 items. Είναι τέρας. And this Akali with high expectations out of draft has been limited in its impact here in game 1. Good job of pulling it. Yeah, who's had a pretty decent day. I mean, I think his execution with this Orianna has been largely clean. Ο Λουλής πως και βγάζει εσένα, έτσι πάει ρε μαλάκα. Τι περίμενες? Going into playoffs, we outranked the other top 3 teams. Their mid laners above them. Jojo, Cats, very easy to do so. I do think, like, this game, it's been very clear that he knows how Jojo wants to play, and he respects on every window that Jojo's trying to το punish. Kate εκεί να βγάλετε μια φάπα. You then get the other side Αυτό σου λέω ότι οι Mkoi δεν παίζουν για τον Σούπα. and that's when they've punished Jojo, really shut him down. Although at 1.5k Τέλος της ημέρας, η Akali σου δεν είναι δυνατή. Πρέπει να παίξεις για το άτομο το οποίο είναι δυνατό. Γιατί αυτή η Kate με 3 φάπες, τον Καλίστη και τον Μπούσιο, γιατί κάνω Μπούσιο πάει πάλι για όλο ulti. Τους κάνει knockout. I feel that with Koi's comp, they're trying to play a front-to-back style with the threat of an Akali on the back line. But I think KC's front-to-back is simply better. When you have a Orianna, Ezreal, Γιατί λέω with a όλοι. Skarner in front of you, Να κάποιος να τον the game βοηθήσει. plan becomes very simple. Stand behind your Skarner, track the flanks, ward wherever the Akali is trying to attack you from, and then when Busio sees the Το angle, build you του commit Yahoo the λίγο one-on-one. περίεργο, αλλά μου αρέσει There's ότι so much πήγε threat onto the front line, and the truth is that Koi's Rod of front line is likely Ages going και to μετά fall βγάζει first. Shadow Of Flame course, και this extra all damage, is αν και περίμενα να πάει scary, but Rocket right Belt. now, Mewin doesn't really Είναι feel αλήθεια πως to περίμενα να have πάει that Rocket Belt. presence or tankiness that the front line of KC Αλλά currently μάλλον has. βλέπει το stream και με έχει ακούσει. Super now building towards the LDR. Late game σε ποιον το δίνω. Νομίζω αν πάμε deep στο late game κερδίζουν οι Mkoi. Ο Skarner πεθαίνει πιο εύκολα, το Akali έχει πίεση στους πάντες, γιατί έχει φτάσει στο σημείο που κάνει hyper damage. Εντάξει, το build του Gate είναι προτίμηση του κάθε παίκτη πώς θέλει να παίξει το matchup που έχει. It's a waiting game for Mkoi right now. So we will wait 2 minutes till the Drake. Baron sits up, Jojo Αλλά continues banger to fight θέλαμε the και outside banger push. πήραμε, είναι απίστευτο. And just note, even though Yahoo is 1,500 gold up and 4 kills up, I look at Jojo right now, and he's actually not that far behind in experience, despite going up against a Rod of Ages 10 stack on the Orianna. So Ισχύει, πόσο Jojo είναι μπροστά στο XP από το split push έτσι. Είναι μπροστά στο XP. Mkoi going to continue playing up towards top side now. It is just lolling about until we get towards that next dragon, Skip me which a should decide. Για mobility είναι πιο laning face centric. Το build της Kate είναι μία φάπα positioning, μία φάπα positioning. He's probably got a component in base, but the damage from Kalist, remember, 0-2 after the laning phase, 3 items finished for him. The gap between him and Super, obviously, that component does exist, but with the advantage that the Orianna and the Rumble, oh my god, that's a death cap nearing completion for Kana. I'm surprised Yahoo went for the Storm Raider's surge. Η ερώτηση είναι πόσο κοντά είναι ο Σούπα στο επόμενο item. It's Storm Raider's surge? I'm thinking, what's the rune then? That's the rune, Storm Raider's surge. Yeah, what's the item then? Έχει 1100 gold. Δεν είναι πάρα πολύ μακριά από οποιοδήποτε. All I can think of is Storm Raider's surge. It's very similar, no, the item? Storm something. It's that. Guy, it's the same problem I have with public and perfect. I recall, execution. θα αγοράσει το Last Whisper. Δεν έχει ολόκληρο το LDR, αλλά πάλι είναι καλό το Last Whisper για αυτό το σημείο, γιατί όλοι έχουν πάρα πολύ armor. Καταλαβαίνει πως κάπως πρέπει να κάνει damage. Skarner θα το πρεσάρει κατευθείαν. Θα πάρει το heal από την κάρμα, αλλά οι μπάτσες που τρώει δεν μπορεί να είναι και τόσο. Πιο πολύ ο Μύρονας έχει φάει damage. Ο SDL είναι στα 30 κίνητα. High cooldown αρκετά υψηλό ED. The question is, do Koi try to fight this one? Because it's not the soul just yet. They could argue, hey, we are still behind in items, let's wait. Βεβαίνει πάλι ο Mirwin γιατί κάνει teleport, κάτι πρέπει να δούμε εκεί. Κάποια δημιουργία πρέπει να γίνει. Οι άλλοι έχουν ξεκινήσει το δράκο. Είναι 3 mountains.
Και αυτοί οι τρεις Mountains σίγουρα δημιουργούν προβλήματα με έναν Skarner, με έναν Rumble να παίρνουν πάρα πολλά resistance την Orianna. Όπου με το Mountain να πάρουν και το Soul γίνεται πάρα πολύ σκληρό καρύδι. Παίρνουν flash, παίρνουν πάνω σε αυτή την Orianna όμως. Και το σκληρό καρύδι από ό,τι φαίνεται θα σπάσει. Είναι μέσα ο Τζότζο. Δεν μπορεί να κάνει το ρο 2 για δεύτερη φορά και θα πεθάνει. Ο Τζότζο το ίνταρε λίγο. Και ήταν τρέχτικο το play γιατί απλά μπορούσαν να πάνε Baron. Ήτανε free Baron εδώ. Και αντί για να κάνουν Baron, ο Τζότζο πεθαίνει και χάνουν και το Δράκο. Μπορούν ακόμα να κάνουν Baron, τι πιστεύουμε. Ήτανε clean play από το Μύρονα. Το πώς κάλεσε το κρυάρι. Οπα. Πάλι δεν πάνε Baron, δεν μπορούν. Φλάσαρε, πέτυχε τον Yahoo. Και το πόσο Yike δέχτηκε τόσο damage, αλλά ρενάρουν εδώ, πρέπει να πάνε back, ό,τι διαφορά έγινε. Και ο Μύρονας πραγματικά το παλεύει, okay, το παλεύει όσο παραπάνω γίνεται, όντας 4K πίσω. Με διπλό flash τους έπιασαν πάντως. Εδώ ο Τζότζο ήτανε λίγο σας. Gives Yike the window to land his ultimate and turn the play around. Do we give massive credit to Yike for that, for predicting Jojo's going to run right into him? No, because he flashed over the wall. Jojo. Oh, what about this? Shuriken's going to be taken. Kana sitting on a blast cone. He's overheated. Jojo looking for the angle. Δεν υπήρχε ulti. Tag him though. Kana runs around the blue buff. Ακάλι ήταν χωρίς το cooldown εκεί, γι' αυτό δεν το χρησιμοποιήσε. Upgrades έχουν έρθει σχεδόν όλα με μόνο της Karma. Τόσο αν το έχει κάπου και το βλέπουμε τον αριθμό. Όχι, δεν το έχει. Και χαίρομαι τόσο πολύ που δεν είναι κάποια ομάδα που υποστηρίζω σε αυτό το game. Και δεν με ενδιαφέρει ποιος θα κερδίσει, απλά να κερδίσει κάποιος. Caitlyn, level 14, αλλά όπως είπαμε αυτοί οι τρεις Mountains δημιουργούν πρόβλημα. Πρέπει να παίξεις μετά. Αλβάρο δεν ήθελε να μπλέξει εδώ, κατευθείαν φεύγει. Ωραία εδώ πέρα η head από το Σούπα. Κοιτάνε τον Yike και αυτόν στοχεύουν όσο ο Yike θα μαζέψει τον Orn. Θα τον πάει μια βόλτα πίσω, αλλά ο ίδιος μπορεί να χρησιμοποιήσει τον Dash να φύγει λίγο μακριά και μετά να μπει κάποιος μπροστά ή απλά σώζεται. Yike. Συνεχόμενο κυνήγι, μπαίνουν πάνω στον Γιόγιο που δεν έχει το flash από πριν. Αν υπάρχει movement speed, έρχεται και κάρμα για βοήθεια. Mkoi, what have they lost? Well, now they just forced the Baron. They've got great damage down onto Elyoya. He now has to go back to base. The threat is there. Jojo face checking. Jojo, τι κάνουμε σήμερα, Goat? Jojo, what are we doing? Ray Joker, όσοι έχουν πάρει μου έχουν πει ότι είναι ok, δεν έχει κανένας πρόβλημα. Is it going to go back to the Baron for another thought? A lot of farm is being lost in the bottom lane and the top lane. Casey had pressure across. Τώρα από το ρότο TF και του Rengar τελικά δεν βλέπει τίποτα άλλο. Τα chains. Chain LeBlanc, Chain Karma. Τα βλέπουνε. The motion here as GA is also up and available. Casey have pulled off the Baron. Good that Betty pointed your eyes towards those farm and side lanes. Mkoi getting them now, but a lot was still lost. Πάλι χορεύουμε. Πόση ώρα βλέπουμε Aram? Για, σκεφτείτε λίγο. Πόση ώρα το game είναι Aram? Εδώ και 3-4 λεπτά. Είναι απίστευτο το πόσο κάθονται στο μήνυμα. Αυτή τη στιγμή δεν είναι πιο δυνατή η Mkoi με αυτή τη διαφορά στο gold. Και από combo πιστεύω ότι είναι πιο δυνατή. Αν και το πρόβλημά τους είναι ότι η Akali δεν έχει items. Εδώ αν η Akali ήταν 3,5 items και η Caitlyn είχε λιγότερο gold, θα έλεγα πως είναι πολύ πιο playable. Γιατί η Akali δεν έχει τη δύναμη να σκοτώσει κάποιον. Αυτό είναι μεγάλο πρόβλημα. Είναι αυτό που τους κρατάει πίσω γιατί ο Orn είναι ok. Ο Panther είναι φανταστικά στα 3 items. Η Caitlyn είναι turbo. Αλλά η Akali είναι αυτό το λίγο damage. Είδατε πριν πόσο λίγο της έλειπε. Akali θέλω να δω αν δεν έκλεισε το zone επειδή δεν είχε. Ή αν απλά θέλει να το κλείσει μετά. Έχει 400 το κόμπο έχουν και οι C. Πώς? Πώς ακριβώς με 2 immobiles magic damage εναντίον Orn και Pantheon είναι καλύτερο κόμπο. Στο προηγούμενο fight κυριολεκτικά είδαμε ότι αν δεν τρολάρει η Mkoi, η KC θα φάει gap.
That play was bad though. That play was Βρε πόσο ο Τζότζο ή ο κάθε Τζότζο είναι έτοιμος να παίξει το fight σωστά. Full item still behind Yehu, who is currently working towards what seems like a death cap. We're seeing a lot of grouping happening up around the mid lane once again. Looking at the minimap, he's debating whether he goes to side or whether he... Ο Άνθον θέλει να ουλτάρει, φαίνεται την Οριάννα. Ξεκινάνε. Ο Τζότζο πιάστηκε. Πιάρουνε και τον Καλίστ, αλλά ο Τζότζο είναι 10 HP. Και θέλει να παίξει το fight, πάνω στον Μπούσιο. Κάνει τίμιο damage πάλι, πεθαίνει. Το fight παίζεται 5v4 με το Γιάχου να είναι πάνω από το 2 κάνει σόκο και να παίρνει τον Guardian Angel πάνω από τον Pantheon. Οπότε τώρα καλύπτουν τον Pantheon όσο καλύτερα μπορούν. Παχεδούλες γύρω από τα πόδια, μήπως και μπορέσει να φύγει με το flash. Αλλά ο Τζότζο εντοπίστηκε στο flank. Παρ' όλα αυτά δεν σταμάτησε το flank. Ήθελε να παίξει το fight. Caitlyn ανεβαίνει για να παίξει μερικές χέντες. Ο Καλίστε όμως έρχεται με teleport. Ο Γιάχου έρχεται με teleport. Και απλά κόβουν πάντα τους δρόμους. Όσο ο Μπούσιο ακόμα παίζει από το flank. Είναι soul, είναι mountain soul. Τι έχει πάθει ο Τζότζο σήμερα ρε. 4 mountain Drake. Άρα σπίδα. Ρεφερί μπορεί να έχω ένα replay. Casey now, they have the soul. Jojo's still dead. Respawn just now, but they know they have the tempo lead. They're going for the Baron. Έχουν και waves στο top lane, έχουν και τα seals. Γιατί εφόσον βλέπει, εδώ τον βλέπουνε, γιατί συνεχίζει ευθεία σαν το Γιόλο. The ultimate from Busio, their target is clear. Kalist nearly loses his life in the exchange as well, has to flash away from the play, but it is KC that's Εδώ πως the pick. οι Mkoi έχουν έναν τρόπο που παίζει το κόμπο στο κεφάλι τους και δεν μπορούν να κάνουν adapt όταν αυτός ο τρόπος δεν βγει. Γιατί κάθε fight είναι ακριβώς η ίδια προσέγγιση. Βλέπεις ότι η Ακάλι δεν μπορεί να παίξει με αυτόν τον τρόπο. Θέλεις μήπως να στείλουμε την Ακάλι μέσα σε δεύτερο χρόνο, ξέρεις, να μπει ο Ornn, να πιάσεις το knock-up, να πάρεις το flash του Καλίστ. Και ενώ η Νίκο μπαίνει για να κάνει engage, τώρα εσύ μπορείς να κάνεις να μην μπεις πρώτος. Λέω τώρα μία ιδέα, κατάλαβες, να προσπαθήσουμε να βρούμε κάτι άλλο. Παίζει το split. Βλέπαμε τις προάλλες που έκανε split με Ακάλι. Το game είναι για τους δύο παίχουμε. Έστειλε. Η Ακάλι κάνει teleport. Αυτό το fight φαίνεται το καλύτερο fight που μπορούν να παίξουν, παιδί. Γιατί ο Mirwin τανκάρει και πάρα πολλή ώρα. Φλασάρει να χάνει τη ζωή του από τον Καλίστ. Ακόμα ο Τζότζο θέλει να μπει πάνω στο flank, μπορεί να πάρει ένα kill και μετά κάνει ζώνιο όσο Pantheon πρέπει να πλησιάσει κάποιος να παίξει το fighter, δεν πηγαίνει με τίποτα. Τους βλέπει από μακριά ο Ελγιόγια, λέει όχι, αν πεθάνεις πέθανες ρεβέντι μου. Fighter 2 για 2. Το στυλσιμο από τον Μπούσιο. Τι game είναι αυτό ρε, τρομερό πρώτο game. Ό,τι πρέπει για να πάρουμε λίγο ζέσταμα. Εδώ αν είχε GA ο Ελγιόγια θα πήγαινε εκεί που είναι ο Τζότζο. Αλλά γιατί δεν έχει GA, εδώ σταματάει να θέλει να παίξει μαζί του. Ο Τζότζο τώρα δεν είναι καν τόσο πίσω, φτάνει καπέλο. Γιατί είπαμε πριν ότι όταν βγάλει αυτά τα items, το game γίνεται καλύτερο για την Mkoi. Πόσο. 140 gold είναι φτωχός ρε, δεν έχει μία. Οκ, είναι φτωχάτζας. Σε 3 λεπτά 1100 gold χωρίς να πάρει kill. Αμφιβάλλω. Όσο πάρει το tower στον bot ολόκληρο. Ο Καλίστε βέβαια είναι και αυτός 5 items, έτσι. Είναι 1000 gold πίσω μόλις τώρα και είναι 5 αντικείμενα Ezreal. Snippy the snip. Δεν cooldowns. Πρώτο game 40 λεπτό, ετοιμαστείτε για 4 τέτοια.
And Mkoi now they're facing an uphill battle. Supa, he has so many items and so much damage, but it's been so difficult Ήταν τρομερός for παίκτης κοπέλο Jojo to του. actually find his angle in his team fights, find the mark where he can one-shot someone without getting CC. Αλλά αυτή η Orianna είναι beast, το Skarner είναι πάρα πολύ tanky. Μην ξεχνάμε τους 4 Mountain Drakes. 4 Mountains. Again, he's been picking up waves in side lanes. We talked about it Έτσι, αν πατήσω εδώ μπορώ να δω armor και magic resist. Level 18 now on the Akali. 146 armor. Με 0 armor items, 146. Ο Skarner έχει 317, 138. Η Orianna έχει 145 armor και 93 magic resist. Όταν έχει την μπάλα πάνω της, by the way. Αυτό εννοούσα. Αλλά βάλε πολύ. Ευχαριστώ, Orianna. Που πολλαπλασιάζονται και αυτά με την μπάλα της Orianna είναι λίγο crazy. Ο Mkoi δεν με ενδιαφέρει. Όποιος να κερδίσει θέλω να δω καλά games. Σχόλια για διακοπή συνεργασίας με Fnatic έμπειρος. Δεν είναι διακοπή. Ο έμπειρος είναι ακόμα στη Fnatic, απλά θα είναι στον πάγκο. Δεν έχει φύγει από την ομάδα. Caitlyn at 6 items is just a different beast. Like if she can stack up that headshot, play with it with the rapid fire cannon, especially with the storm racer. Πήραν top, δεν πήραν ακόμα. We'll have to see if he can get a proc off. Φήμες λένε ότι θέλουν Κορεάτη από τα Academy της Κορέας, αλλά μου ακούγεται πολύ κουφό. Να πάρεις Κορεάτη στο Summer Split. Ο Κορεάτης θα θέλει ένα split για να πάρει μπρος. Παίξ' το Τζότζο. Τζότζο, παίξ' το! Τζότζο, παίξ' το κότα! Τζότζο, χίλια συγγνώμη φίλε μου, αλλά έχεις κάνει 0 σωστά plays. Έχεις literally κάνει 0 σωστά plays. Προσπαθεί να ξεφύγει, αλλά τώρα η Akali είναι άχρηστη. Οκ, δεν είναι πουθενά. Πρέπει να πάει back, να κάνει teleport και να παίξει το fight χωρίς το ulti. Και χωρίς ζώνιας. Αυτό είναι επίσης πάρα πολύ σημαντικό. Ναι, αλλά ο Elder είναι up. Και αν δεν κάνεις contest, το game μπορεί να φύγει από τα χέρια σου. Πρέπει να καθυστερήσεις, πρέπει να παίξεις με το χρόνο. AC, περιμένουν μέσα στο pit. Το equalizer είναι και αυτό σε cooldown, αλλά έρχεται πιο γρήγορα. Ο Khan θα έχει το cooldown. Τζότζο κάτι ψάχνει, δεν είμαι σίγουρος. Ο Elder έχει ξεκινήσει, παιδιά, αλλά πέφτει σχετικά αργά. Να θυμηθούμε ότι η ομάδα που έχει 4 δράκους κάνει λιγότερο damage πάνω στο δράκο και μετά έχουμε τον Μπούσιο να κάνει το cage και να πιάνει πάλι την Akali. Είναι dead. Ο Μπούσιο πραγματικά έχει βάλει στο μάτι τον αντίπαλο mid laner και τον έχει σκοτώσει κάθε φορά. 4v5, μπαίνουν μέσα με το Shockwave, διαγράφουν την Caitlyn και ο Ελγιόγια λέει μπορώ να πάρω το smite, Ελγιόγια έχω άσχημα νέα, δεν υπάρχει smite για να πάρεις εδώ. Φεύγει με το ulti, σηκώνεται στον αέρα και μετά πάει στο mid, όπου στο mid δεν μπορεί να βρει τίποτα εκτός από πόνο. Το wave είναι ο στόχος, παιδιά, θέλουν να κόψουν το game, να δείτε bot, υπάρχει άλλο wave στο bot. Και η KC πρέπει να τους το δώσω. Το πώς παίξανε γύρω από την Akali, το πώς απλά την αχρήστευσαν ξανά και ξανά και ξανά είναι απίστευτο. Αυτή η Akali δεν έπαιξε ποτέ παιχνίδι. Ο Κάνα και ο Μπούσιο την είχαν βάλει στο μάτι και όσοι την είχαν στο μάτι απλά έβλεπε τον θάνατό της. Σε πολλά replays. Μπράβο, μπράβο. Βλέπουμε μια ομάδα όπου ξέρει να παίζει γύρω από το αντίπαλο κόμ και να το κάνει εξαιρετικά. Mkoi wins! Όχι, KC wins, τι πήγα να κάνω. Η Akali δεν κολλούσε με Cake, γενικά είναι BTR στο μέτα. Όποιος παίζει Akali συμπερφάρει, απλά το θέμα είναι πως οι άλλοι ήταν πανέτοιμοι και δεν ήταν ο Jojo έτοιμος. My top side did a really good game. Buzio had good engage, so yeah, was good. Your team fights were incredible. Now, of course, last time the Akali was picked against you by Jojo, there were 5 solo kills to be had. Now, however, I was a little surprised he kept kind of inting into you. Yeah, I mean, last time was just unlucky, right? Yahoo was trying a rune on the matchup, and he was not good, so it was kind of hard. But now that Yahoo has the good rune, then it's Αυτά που λέει. Definitely is. Thank you so much, Kalis. You can go and join your team. Just the king of the matchup, guys. Ακούω αυτό που λέει.
king in the matchup indeed, and honestly, early game doesn't even matter when you know what you want to do with the tools we had. We're eating good. Θέλω πετιάλα, θέλω πετιάλα τέτοια team. Οι φανάτικοι έκαναν το ίδιο πέρυσι με Humanoid και Pobby. Ξέρω, οι φανάτικοι είναι μια περίεργη ομάδα. Μια περίεργη ομάδα. All that matters is your team fight better. And you are the one setting it up, Odo, in the beginning of the pre-show. The fact that once again it is Casey Χρώμε το μικρόφωνο, displaying their το clutch δικό μου. factor in the Euronics play of the day. Actually, that's what they're doing. Jojo is trying to find the flank, but he can't. Έχει TL σήμερα μόνο, άρα πάμε τελικό. This game was just all about marking Jojo Pune, and this is the first time it happens. But Casey on the other side of the team fight, they do such incredible display of clutchness. Ωραίο fight, αλλά Riding through the herald is just the cherry. νομίζω πως ο Jojo εδώ πρέπει να επιστρέψει. So much disruption on a team fight or on a side of Mkoi where you would think it's all about. Τώρα για τον Jojo να κάνει step up. Γιατί ο Yahoo ήταν ο πατήρ του σε αυτό το παιχνίδι. Μπράβο. Ωραία δουλειά από την Oriana και αυτός. Δεν περιμένω από τον Yahoo να παίξει τόσο καλά στο πρώτο game. Αλλά δεν περιμένω πολλά και το δεν περιμένω γίνεται. Να πάρουν τον Όντο να παίξει η φανάτη. Φαντάζεσαι. Είναι τρελή, μπορεί να κάνουν τα πάντα. And I think this is just such a nightmare, and you can see that he struggled to adjust because we've seen the matchup before. He did really well last time. Έχω χάσει την εμπιστοσύνη μου στους φανάτικ, ρε φίλε. Δεν υπάρχει trust μεταξύ μας. And we saw, no matter how late in the game we got, no matter what the situation was, Casey were just one step ahead. Exactly, it was just so telegraphed, and I really like the adaptations that Casey made because throughout this whole game, if we can bring up the replay and start playing it, throughout this whole game, it was all about the Akali. And even now, if you can take a look. Πάντως, good start. Να σας πω κάτι. Βλέπω τα packs που έχω δίπλα και σκέφτομαι δεν πρέπει να ανοίξω άλλα packs. Πρέπει να σταματήσω, παιδιά. Όσοι δεν ξέρουν, έχουμε ξεκινήσει να ανοίγουμε κάρτες στο stream και έχω ψιλοεθιστεί. Έχουμε ανοίξει μερικά πολύ ωραία πράγματα. Αλλά φοβάμαι ότι καλύτερα δεν θα έρθουν. Έλληνες παίζουν στις καλύτερες ομάδες. Ο Λαμπρόφ πήρε το καλύτερο support. Ο Βλάντι με τον Έμπειρο που είναι φανάτικο. Ο Έμπειρος είναι πια στον πάγκο, αλλά είναι αυτή. Άλλους Έλληνες μετά είναι... Μετά δεν ξέρουμε γιατί τώρα έχουμε μερικές μεταγραφές. Έχουμε μεταγραφές, οπότε αναρωτιόμαστε τώρα πού θα καταλήξει ο Κομ, πού θα καταλήξει ο TL Niro, πού θα καταλήξει όλοι αυτοί οι μεγάλοι παίκτες. You can understand why Mkoi could think they could get away with this, because they did get away with it. It worked last time. The fastest, the most decisive game we saw when they played in Spain was the game 2, where Jojo played the Sakali, but credit to Yehu. Kaliss said, hey, it's better Rune, so now he's got the matchup down. He knows. But the numbers that we saw from Yehu in this matchup, so much better. What a globe. Mkoi absolutely baited δεν πήραν ακόμα κάποιον. Ανακοίνωσαν. Κοίτα, δεν το ανακοίνωσαν αυτοί. Το ανακοίνωσε αυτός που κάνει τα leaks, οπότε επίσημα δεν έχει μπει ακόμα. Listen, there's a reason why Oriana just banned globally. Because she's just so damn OP, but at the same time, I am not surprised. Όταν είναι το κλασικό ότι βγαίνει κάποιος, κάνει το leak και μετά παίζεις γύρω από το leak. Is about egos, and if there was one player who would take the ego matchup and want to slam it again, is Jojo. But ultimately, it didn't work, and that's not a bad thing. It's not a bad thing. Sometimes you take risks and they don't pay off, but at the same time, it's paving a great way forward into this series. No, this is so thrilling because if we take a look at the draft, both drafts are good. Like that's the thing. It's like On chat έχουμε και ένα giveaway για να σας δώσουμε μια τράπουλα, οπότε πάρτε συμμετοχές στο giveaway, μπορεί να κερδίσετε. Μπορεί να είστε τυχερός που θα πάρει μια τράπουλα με κάρτες δώρο από το stream. Και επίσης έχουμε και την πάρα πολύ ωραία ταινία που βλέπετε δίπλα να παίζει το animation για την ημέρα της αποκάλυψης από τον Steven Spielberg που βγαίνει στις 10 του μηνός κινηματογράφους. Άρα αν 10 του μηνός δεν έχεις να κάνεις κάτι και νιώθεις πως ο ελεύθερος χρόνος που έχεις στη ζωή σου είναι αρκετός, μπορείς να πας μια βόλτα από το σινεμά. Τράπουλα. Θα την ανοίξω, να σας ανοίξω τις κάρτες. Και απλά η Fnatic είναι μια ομάδα όπου τα όνειρά σου πεθαίνουν. Δυστυχώς. Αχ, Fnatic, κάποτε ήσουν η βασίλισσα του League. Αλλά έφυγε ο Reckless, ο θεός του game, και μετά όλα πήγαν ανάποδα.
the trade worked the way they wanted it to. JoJo just fell more behind. Casey adapted their overall draft more to better punish the Akali. Because remember, the last time they played this matchup... Μακάρι να μην βρουν τίποτα, okay. Μακάρι να μην βρουν τίποτα οι Fnatic και να αναγκαστούν να παίξουν. Γιατί ήταν σε πολύ καλή φόρμα οι Fnatic. Καλή φόρμα. Στο τέλος, έπαιζαν καλό League of Legends. Πείτε τι θέλετε. Well, it's just a very different scenario than last time we saw it. Closing thoughts on KC, because we saw them last week. I know we were doubting them, the fact that they played against Navi, they played against what was left of Ήταν θαυμαστικό Open, είστε καλά. But we had doubts coming on today, especially against Mkoi. Exactly. So doubters here? Well, my doubts have kind of, went away. I thought the early game didn't really, the shining light that they had in the early games against GX and Navi, I had doubts whether they could, but όταν σας λέω να πατήσετε θαυμαστικό για χορηγό, δεν πατάτε τίποτα. Τώρα θαυμαστικό Open, μόνοι σας. Είμαστε μπα. Σόξ έχει φάει bench από την παραγωγή. Όχι, εδώ είναι. Πριν έπαιρνε interviews. Στο roster, παιδιά, όταν έχει επιβεβαιωθεί κάτι να ανακοινωθεί, για τώρα το σκέφτονται. Είναι στα πλάνα τους. Help! Αυτό το help ήταν help. Παιδιά, επειδή σας λέω και για... Κάτσε λίγο, γιατί τώρα θα παίξουν διαφημίσεις. Περιμένουμε να τελειώσουν τα ads του LEC. Στο Game 2, πόση ώρα στριμάρω? 8 ώρες. 8 ώρες! Brother, let me try. Wait. Brother. Πρέπει να φέρω ενισχύσεις, παιδιά, για να κρατηθώ στο stream. Πρέπει να φέρω ενισχύσεις. Πρέπει ένα παντοδύναμο snack. Μπορεί να είναι KitKat. Μπορεί να είναι KitKat Riot, if you're watching. Might be, might be not. What is this, brother? Perfection. Θα φέρεις. Αν με ξέρεις, ξέρεις και τι θα φέρω για snack. Want to find your fastest server every time? Express like a pro and optimize your connection in one tap. Express in game without ISP throttling. Καλόγγες, αλλά όχι ακριβώς εκεί. Σου λέω είναι από τα καλύτερα πράγματα. Express VPN. Experience gaming the Express way. Fast, stable, competitive. Outplay the world. It's time to Express. Unlock free Hextech rewards, exclusive skins, and more. Scan to subscribe. Ο τελικός που θα γίνει στο στούντιο. Ο τελικός δεν φεύγει από το στούντιο. Θα τη δούμε εδώ πέρα. Όγιο! Ένας ανώνυμος χρήστης έδωσε στον The Real Obama μία συνδρομή επίπεδου 1. Obama, ευχαρίστησε τον ανώνυμο χρήστη. Πες του, σε ευχαριστώ πάρα πολύ για το υπέροχο sub. Είναι το μόνο mod που είναι μέσα. Το μόνο mod που είναι στο stream. Άρε, Obama, χαρτώθηκες πάλι. Όλα καλά, ρε. Όλα καλά, ρε. Τη ζωή σου να κάναμε και θα ήμασταν όλοι χαρούμενοι. Όταν είσαι αυτό πρώην πλανητάρχης, θα σκάνε έτσι. By the way, παιδιά, πριν που μιλούσαμε, πρέπει να σας θυμίσω τώρα ότι είναι η τελευταία μέρα που έχουμε μαζί μας τη Revolut. Οπότε, αν δεν έχετε κάνει ακόμα λογαριασμό ή δεν έχετε τσεκάρει τη Revolut, που έχει το mod που είναι μέσα, πάτα λίγο το command να δουν τα παιδιά το link. Ή μπορείς να κάνεις και scan το QR code εδώ πέρα. Είναι ένα link, το ανοίγεις, μπορείς να κάνεις εγγραφή σαν καινούριος χρήστης στη Revolut, πρέπει να είσαι 18+. Και μέχρι 30 Ιουνίου, αν το κάνεις αυτό και εξοδέψεις 20 ευρώ στην εφαρμογή, θα σου στείλουν 20 ευρώ πίσω. Οπότε τι κάνεις, το κατεβάζεις, τα ξοδεύεις κάπου, γιατί μπορείς να ξοδέψεις οπουδήποτε, είναι πάρα πολύ εύκολο να βάλεις λεφτά μέσα στη Revolut. Θα σου στείλουν 20 ευρώ πίσω. Ισχύουν όροι και προϋποθέσεις, τσεκάρετε τα αυτά, αλλά είναι πάρα πολύ εύκολο, βοηθάει το stream και είναι και καλό για εσάς.
Άρα, check out Revolut και τους ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ελπίζω να το κάνετε γιατί πρέπει. Καταλάβατε! Οκ. Skipper, άσε που την έχεις ρε φίλε, αφού έβλεπα τις φωτογραφίες που ανέβαζες μέσα στα τέτοια. Μέσα στα clubs. Πειραιώς μόνο. Ρε, η Revolut δεν είναι κανονική τράπεζα. Είναι ψηφιακή τράπεζα. Σας λέω, εγώ τη Revolut μου τη χρησιμοποιώ όταν θέλω να πάρω πράγματα από site χωρίς να βάλω την κανονική μου κάρτα. Okay. Ή θέλω να κάνω μεταλλαγή συναλλάγματος χωρίς να φάω πράγματα σε έξτρα fees, σε έξτρα χρεώσεις. Οπότε εκεί είναι που χρησιμοποιείς τη Revolut λίγο παραπάνω. Και ειδικά αν πας και εξωτερικό είναι ακόμα καλύτερα. Γιατί πας στο ταξίδι σου και δεν χρειάζεται κάτι άλλο. Απλά με τη Revolut μπορείς να πληρώνεις παντού χωρίς προβλήματα. Τις προάλλες βρήκα ένα site που ήθελα να πάρω μια μπλούζα και είμαι σε φάση πως είχα να βάλω την κάρτα μου εδώ πέρα. Ποιος μπορεί να τη δείξει? Απλά βάζεις την κάρτα της Revolut και είσαι καθαρός. Δεν ανησυχίες, μηδέν τα πάντα. Άρτο. It starts blue in our best of 5 towards MSI and our spring grand finals. Mkoi on the back burner after Dimension, μπορεί. Couldn't find the 5v5s. KC have done this numerous times throughout the split, throughout the years, where their 5v5s just look exceptional in their hands. If they're micro, I mean, you can start a big words. I mean, it was an incredibly Άνοιξε ένα pack tense, τώρα. like 45-minute, very back and forth game. I think the biggest draw or takeaway I take from this game was this was an uncharacteristically bad series from JoJo. Yeah. He didn't find really any team fight where he knocked it out of the park, where he had a great Akali flank and a great ultimate. He never found it throughout the whole game, and it was a long game. Και δεν χρειάζεται πολύ στις συναλλαγές. Αυτό τρομπών. Στις συναλλαγές σώζεις πάρα πολλά λεφτά. Ειδικά για χώρες που δεν είναι Ευρωπαϊκή Ένωση. KC, they chose blue side. Koi chose second pick, so they want that counter pick. So normal. We expected Jack. Γράφει σημειώσεις για ραδιενέργεια στο περιβάλλον. Our question was where does Ash? Λέγει. My bad. Where does Ash fall on the list? Okay, Betty. My bad. You're okay. My bad. Wow, they're gonna lock in Vi with Casio, Ash, over. Πέταξε 3 λεπτά διαφήμιση. Τι σου πέταξε? 3 λεπτά κανονική διαφήμιση ή 3 λεπτά μπλε οθόνη? Μας λες τέτοια. Άκου, δεν μιλάμε γι' αυτό σε αυτό το stream. Απαγορεύεται. Γιατί πολλοί θα πούνε πράγματα για μένα και δεν μ' αρέσει. Τσάτ, βλέπει κανείς άλλους διαφημίσεις στο stream? Τελευταία δεν παραπονιέται κανείς, σαν να μην βλέπετε τίποτα. Τίποτα. Flex top. Yeah. Oh, it is too. And technically Alvaro, because Alvaro's also been playing it. In the LEC, we don't really see it in support. No, τι βλέπεις? But Alvaro's a real, you know, he cooks a lot in solo queue, so we get Lucian Milio instead. Lucian Milio Vi. Μου αρέσει το Lucian Milio Vi στο Asera. Μου αρέσει πάρα πολύ. Όλες έφαγα blue 3 λεπτό. Μήπως επειδή νομίζω ότι είσαι μποτάκι. Τσάτ, μήπως μερικοί είστε μποτάκια και σας βρίσκουν 3 λεπτό? Άντι βλέπω εγώ, δικό μας παιδί. Έχω δει ποτέ στο κανάλι αυτό. Ο άλλος είναι Demon. Χτυπάς, βγαίνει, μιλάει, δεν δίνω σημασία τι λέει και αυτό. Ωραίο, τρομπώνει δε κανονικές διαφημίσεις. Άρα βλέπετε κάποιες κανονικές, δεν ξέρω, εντάξει. Ό,τι είναι, παιδιά, ό,τι είναι. Ο Νίρο έτσι πληρώνει το λογαριασμό της ΔΕΗ.
που δεν έχω πια δει, πήγα σε άλλη I εταιρεία. could definitely see a Wukong ban. It's a strong bruiser. Another champion that would be great for Mkoi is the Vi, but obviously Casey's already taken that out. So we'll have to see. It's a Vayne ban. Johnny και βγάζεις Ryzen ενώ έχεις πάρει ανίδια. Casey have to blind pick something. They want to go It's Gnar. probably Gnar, yes. So they're worried about the counter pick from Mewin. Εδώ μπορείς να πάρεις jungle πανεύκολα, εκτός αν υπάρχει κάποιο μεγάλο top lane το οποίο θες να κάνεις deny νωρίς. Μάκο, εκεί είναι η διαφήμιση που κάνουμε είναι ίντερνετ. Εγώ μιλάω για ρεύμα. Σουάντο. Παιδιά, ναι, ενημερωτικά άλλαξα ρεύμα και πήγα στην Energy γιατί έχει ένα πλάνο που αν πληρώνεις το λογαριασμό στην ώρα σου έχει πολύ φθηνό ρεύμα, σταθερό κιόλας. Οπότε πήγα εκεί. No, I don't know. I don't think. Maybe I'm just a Trundle hater. I feel like I'm starting to become a Trundle hater. I just don't see. It's really good into the Κάσιο, το Κάσιο παίζει πολύ στο lane. Trundle will just beat her, and then the 1v1 Trundle is stronger. But as the Lucian, I think that the Trundle pillar. Ρίτσι, εσύ δεν ξέρω, είσαι περίεργος. Όσο πάει κιλοβατ τώρα, 0,119, πόσο είναι? 119 πάντως είναι. Δεν θυμάμαι πόσα μηδενικά. Τόσο είναι, δεν ξέρω. Ελπίζω να είναι τόσο. Έχω μπερδευτεί. Jace. Sion, Asante. Malphite I like a lot here. Malphite angle. Into Cassio? Yeah, no. If she doesn't have flash, you just ult here. Για λογαριασμός μου ήρθε 50 ευρώ. Ενώ όλη μέρα έχω ανοιχτά τα πάντα. Παράπονα δεν κάνω. Ήρθε 50 ευρώ. So my criticism of Casey's draft is they voluntarily picked the Cassio into Ashe Anivia, which I personally think is a mistake. Yeah. So just imagine a scenario where Koi are on the dragon. How do you get near that dragon, bro? Like there is a Scion sitting in the brush, holding his axe, waiting for you to come close. Then there is an Anivia wall shepherding you into Scion's axe. And if you then dodge Scion's axe, you've got Μα είναι. Ποιος κερδάει Game 2. KC. Ήταν ήδη έτοιμο. KC, Mkoi, Game 2. Παιδιά, ρίξτε τα prediction σας. Ήρθε η ώρα να πείτε ποιος κερδίζει αυτό το game και ποια ομάδα μπορεί να πάει στο 2-0, στο 1-1. Black Panther, τι κάνεις φίλε, mining και bitcoin, κάνεις τρελός. Κάνεις mining bitcoin. I completely agree with you, Betty. I much prefer this Mkoi draft because KC has a weird mishmash of styles. Μη φοβάστε ρε, ρίξτε πόντους, παιδιά, θα σηκωθώ όρθιος. But this isn't really a Lucian Nami, Πρέπει να right? σηκωθώ This is όρθιος με τη γραφιάρα που έχω, αυτό το about the γραφείο πραγματικά μου DPS έχει λύσει rather τα than just χέρια. getting that burst down. Έχει And then you're λύσει τα also χέρια. playing Η Cassio μπλούζα, with very little Νόμι. setup other than the Vi. And the Λίγο Vi is δαιμονική. going in on her own, on her Λίγο δαιμονική η lonesome, μπλούζα. without much follow-up. I think it's difficult for Yai to have a great performance in this game because he has to carry a lot of different roles. He needs to face it, he needs to engage, and he needs to be the follow-up. Game 2, παιδιά, είμαστε έτοιμοι να περάσουμε σε αυτό το παιχνίδι που οι ομάδες πραγματικά δίνουν το 100% τους, εκτός από τον Τζότζο που έδωσε το 50%. 20-6 right now is this duo that KC let Mkoi get their hands on. Ασέραφιν φέρεται να είναι πολύ δυνατό στην Ευρώπη. Έχουν βρεθεί λύσεις σε άλλες χώρες, αλλά εδώ σκέψου μου άλλαξαν το ρολόγια ένα χρόνο μετά. Πρέπει να μετράμε μόνοι μας τα ρολόγια μας. Hey, παιδιά, η ΔΕΗ, ήρθε η ΔΕΗ, σπάστε. Πολύ ωραία εταιρεία, πολύ καλό ίντερνετ. Πολύ καλά ρολόγια. Shout out, shout out. This is part of the strength of playing this Ashe Seraphine Trundle composition. You have an incredibly strong 3v3 and one of the strongest ones in the game. But Yike wants to immediately counter it. Όχι αυτός, οι συμπαίκτες του. Και ο Ελεγιό έχοντας πάρει ένα buff πρέπει να φύγει τώρα από εδώ και να ξεκινήσει τη δικιά του ζούγκλα. Τώρα και οι δύο junglers, το play είναι να κάνεις full clear προς τα πάνω και ο Yike, επειδή έχει λιγότερα camps να καθαρίσει, επειδή έχει 4, ο άλλος έχει 6,
μπορεί να παίξει για double scuttle. Δηλαδή το play που έχει εδώ ο Yike είναι να καθαρίσει προς τα πάνω, να πάει στο scuttle πρώτος και μετά να κατέβει κάτω. Όσο ο Ελιόγια ακόμα ασχολείται με τα κάμψ. Γιατί ο Ελιόγια δεν θα έχει τελειώσει όλα τα κάμψ του στην ώρα του. Με τίποτα. Αν ο Yike δεν κάνει double scuttle και πάρει έστω και ένα scuttle ο Ελιόγια, βρίσκεται αρκετά μπροστά στα XP. Ενώ ο Τζότζο με την Ανίβια δεν ξέρω τι στοχεύει, αλλά σίγουρα όχι τον Yahoo. Certified. Μείον 28k Omega. Το θετικό για τη Paei σε αυτή την περίπτωση είναι ότι έχει priority πρωτόπλαιο. Το Jace σε αυτό το σημείο του παιχνιδιού έχει μόνιμο priority. Μπορεί να πουσάρει, να σε βοηθάει και αν γίνει κάτι στο top side είναι εκεί. Και στο mid lane μπορώ να πω ότι ισχύει το ίδιο. Εδώ ο Yahoo, ενώ ξέρει πως μπορεί να πάρει το αυγό, φοβάται ότι αν είναι σε περίεργο σημείο όταν πάρει το αυγό μπορεί να πεθάνει. Είτε από την Ανίβια είτε και από τον Trundle που θα έρθει μετά. Αλλά το wave του Jojo είναι fact. Τον έκανε freeze εδώ. Είναι σχετικά πολύ μικρό freeze, αλλά αρκετό. Βλέπετε τώρα τι κάνει, θέλει να πάει recall. Να εκμεταλλευτεί το timer. Εδώ αυτός, κανονικά ο Jojo πρέπει να χάσει όλα τα minions και τα 3 μιλείς θα χάσει 2. Το οποίο είναι καλά νέα. Χάσει παραπάνω minions ο Είδης. Επιστρέφουνε πάντως και ο Yike είναι εκεί. Το τυχάκι είναι κακό, τον έχουνε πάνω στο μιάσμα. Και παιδιά after kill. Δεν μπορεί να φύγει από εδώ η Ανίβια και ο Ελιό για κάποιο λόγο παλεύει. Αλλά είναι μία μάχη όπου δεν μπορεί να φέρει καρπούς για τα χέρια της Mkoi. Διότι το μιάσμα ήταν clean. What is happening? Και έκανε double scuttle τώρα ο Yike, που σημαίνει ότι είναι εντάξει στα CS. Βγαίνει κάτω ο Ελιόγια, αλλά ο Yike είναι κοντά, μπορεί να κάνει cover οποιαδήποτε στιγμή. Ο Μπούσιο πήρε πάρα πολύ μεγάλα βήματα μπροστά και μετά πρέπει να κάνει flash γραφή για αμυντικά. Όσο μπει μέσα ο Καλίστ κάνει πάρα πολύ damage και μετά ο Yike αυτός που παίρνει το flash του Ελιόγια. Όλοι οι Mkoi mates που δεν μπορούν να παίξουν fight. Το ίδιο και το mana τους. Που αυτό σημαίνει ότι η Mkoi πρέπει να φύγει πίσω. Ενώ η KC έχοντας λίγο παραπάνω εργαλεία για να παίξει εδώ, θα πουσάρει το wave. Έχει καλύτερο recall. Σήμερα κάτι έχει πάθει ο Τζότζο, ρε. Σήμερα ο Τζότζο δεν ξέρω τι έχει πάθει. Yo, yo! The goat. Μίλα μου. Έχω να πω κάτι. Μπορούμε τώρα μεταξύ μας, okay, μεταξύ μας. Οι Mkoi δίνουν counter pick στον Μύρονα 2 games series. Μπορεί ο Μύρονας να χρησιμοποιήσει το counter pick για να κερδίσει τον Κάνο. Και όχι για να μείνει 1500 gold πίσω. Αν τώρα έπαιζε ο Πανούλης, θα λέγανε αλλάξτε τον. Είναι 10.000 gold πίσω να παίζει η Ornn. What are we doing? Μήπως είναι το matchup τελικά, μήπως το losing matchup είναι losing matchup. Αν να παίζει να είναι ο μόνος σε YouTube lane που ξέρει να παίζει Jace, ναι, επειδή είναι Κορεάτης. Αβατάριους, ο Μπίμπι ήθελε αλλαγή, γιατί δεν έπαιζε σε όποια και όποια ομάδα, ρε φίλε, έπαιζε στην κρέμ αλλά κρέμ, όπως λένε, έτσι δεν λένε. Μπορείς να παίζεις μόνο αν είσαι ο καλύτερος, αν δεν είσαι ο καλύτερος στον πουλόπουλο. Αυτή είναι η G2. Εντάξει, ο Καλίστ γιατί συμπεριφάρει με κάθε Q. Άλλαξε τον badge μου, ο Μόρφιν στάθη ισχύει. Άλλαξε ο Μπίμπι. Απλά λέμε για όταν είχαν στείλει πέρσι μήνυμα στο Γουλού και του είχαν πει να κάνει tryouts με την G2 και του είχαν πει να μην το πει πουθενά και ο Γουλού βγήκε στο stream και το είπε, οπότε μετά του ακύρωσαν τα tryouts και κράτησαν τον Μπίμπι. Ήταν πολύ μεγάλη φιέστα. Που σε sadness, ωραίο badge ρε. Επιλέξει ο Yike. Δράκο μπορεί να κάνει αν θέλει. Εδώ σήμερα εγώ ξέρω ότι κάποιος το πίστεψε αυτό και
he didn't have a great game one. Not that it was necessarily a bad game one, but the early game impact that I was kind of expecting him to have wasn't really there. In contrast to Yike Εντάξει, το βλέπουμε τα stats του Yike μπουσταρισμένα από το G2. Πιο δύσκολος ρόλος στο LoL κατά τη γνώμη σου, το jungle. Ψυχικά ρε φίλε, είναι ο πιο δύσκολος, ξεκάθαρα. Είναι σαν να είσαι σε σχέση με το άτομο από το split που έχει 5 διαφορετικές προσωπικότητες. Σε πιέζουν όλοι, όπως πιέζουν και τον Yoya. Βέβαια αυτός δεν έχει flash και βλέπετε το damage που δέχεται είναι πάρα πολύ καλό για να πέσει κάτω. Σπήρε πάρα πολύ ώρα παιδιά και ο Αλβάρο έδωσε flash, heal, speed, ό,τι μπορούσε. Αλλά υπήρχαν πράγματα εδώ που δεν μπορούσε να αποφύγει και χωρίς να έχει το flash του, με 2 flash από Yike και Yahoo να καίγονται. So they didn't have the numbers to actually fight back up against KC, and that led to Yoya's demise, combined with the fact that he didn't have the flash. Μηχανικά είναι το AD carry πάντα. He had no way of getting out from this play, and that's what led Yike having so much confidence to continue, and that's the first Drake now for KC. Confidence is the word that I love there. As a flash είχε χείλο Αλβάρο τώρα, έτσι. The wall already used from Jojo, he has to take the long way around. But then the arrival of Αυτό που λέει έκανα ό,τι μπορούσα, αλλά δεν ήταν αρκετό. No Ash present in the fight. Casey simply taking advantage of the fact that hey, you're not allowed to be here. Σου είπα δεν είχε και το βέλος. Χωρίς το βέλος δεν μπορεί καν να επηρεάσει το play από τόσο μακριά. Και φαίνονται τρομακτικοί. Δεν ξέρω τι γίνεται. Οι Mkoi έχουν μια χίλιοσπτέρνα. Χιλιόπτερνα. Λέγεται Mkoi. Ενώ οι Mkoi παίζανε τόσο καλά την προηγούμενη εβδομάδα. Ο Yoya μαζεύει τα Voids. Επενθυμίζω δεν είναι τα μπαφαρισμένα Voids, είναι τα προηγούμενα. Όσο ο Μύρονας πραγματικά σε έναν κόσμο που προσπαθεί να ξεφύγει με το super tank του εναντίον του Jace που είναι στο mid. Είναι ο τρόπος να αποφύγει το matchup, αλλά έχει πέσει full armor αδερφέ μου, δεν μπορείς να κάτσεις mid. Κάνα. Ωραίο play. So I think that Koi do have late game options. It kind of depends to me on how much of an advantage Casey can build with a solid lead. Αν ο George είναι αυτός που χάνει παραπάνω από όλους, δεν ξέρω, η Mkoi... Και η Φάραμαν δεν μπορεί να βοηθήσει. Και η Yas δεν ξέρω πόσο γρήγορα μπορούσε να φτάσει στο play, πόσα CS έπρεπε να χάσει. Αλλά η Yas τώρα που έχει Arrow πρέπει να ψάξουν κάτι. Μπορούσε να το ρίξει και μη. Kana was up around 400-500 gold, and that's actually been reduced now to only 300. So quite a big contrast to last game where we saw Kana just build that gold lead up and up and up. Είναι κακό να κρατάς το arrow σου για τόση ώρα. Δεν βγάζεις κάποιο ιδιαίτερο value. Αν το πετάξεις και το πετύχεις, ειδικά στο mid, εκεί είναι το value σου. Ο Mirwin παίζει πολύ μπροστά. Θέλουν να κόψουν τον Yike και δεν το καταφέρνουν. Ο Yike απλά περνάει τον τοίχο, μπορεί να πάρει το unstoppable onslaught. Ελπίζω να λέγεται έτσι το του Sion. Αλλά είναι ένα παιχνίδι που δεν είναι σαν το προηγούμενο. Στο προηγούμενο είχαμε derby, δεν ξέραμε ποιος κερδίζει μέχρι το τέλος. Εδώ, μια άλλη ιστορία. Ο Μπούσιο το παιδάκι. Πάντως, εμένα με νευριάζει γιατί με νευριάζει αυτό που κάνει η Riot με τα patch. Πιστεύω ότι αν παίζαμε στο patch όπου τα melee supports ήταν πιο πάνω και τα range supports ήταν πιο κάτω, η Mkoi είναι πιο στο bot. Αλλά τώρα που παίζουμε σε άλλο patch, που παίζουμε με τους Enchanters ακόμα, αυτό συμφέρει τους KC και θα μου πεις γιατί συνευριάζει αυτό. Γιατί στο MSI θα παίξουμε με τα melee supports. Όπου είναι η ομάδα που πέρασε. Δεν έπαιζε melee supports γιατί πέρασε. Βέβαιες. Οι δύο mid πάνε πρώτα μπότες. Η Cassiopeia σίγουρα πρέπει να πάει πρώτα μπότες, γιατί παίζει versus Anivia και πρέπει να μπορεί να παίξει γύρω από τα slows. Και η Anivia θέλει λογικά να ματσάρει το movement speed και οι cooldown boters ακόμα δεν βγάζουν value. Οι cooldown boters ενεργοποιούνται στην Anivia μόλις της κάνει upgrade. Οπότε κοιτάμε το quest. When you're locking, especially this trundle in, you do want to win the early game. That doesn't mean I think that you're getting outscaled.
Τώρα θα κάνει. Το Trundle είναι μια αγάπη που έχουν λίγο στο LEC. Έχει να ρουφήξει μόνο τη Vai εδώ. Είναι ότι η Riot θα ξάρει πράγματα, ενώ ότι η Riot πρέπει να σταματήσει τις μαλακίες με τα patch πριν από μεγάλα events. Και όταν μια ομάδα βγαίνει πρώτη στο meta, όπου το καλύτερο pick είναι ο Lucian πρέπει να είναι το καλύτερο pick και στο τουρνουά που θα περάσουν. Οι φίλοι αλλιώς γιατί πέρασαν πρώτοι, κατάλαβες. Και μετά μόλις τελειώσει το MSI ή το κάθε MSI, άλλαξε το meta για τους επόμενους 4 μήνες. Okay. Πάντο προς τα εκεί που θέλεις. Ο Μύρονας έχει χάσει πολύ armor εδώ μόνο από τη Vai, αλλά βλέπετε ότι κρατάει, έτσι. Σάιορι. Mkoi έχουν σμπρώξει και αναρωτιέσαι γιατί η Case είναι τόσο αργή, γιατί η Case δεν είναι καν κοντά στο να πειράξουν το tower. Εδώ ο Sion θα ουλτάρει, ο άλλος ο τρελός φλασάρει μπροστά του, λες και μπορούν να κάνουν damage να τον σκοτώσουν. Οκ, φλάσαρες και... μόλις το gold από 2.000 έπεσε στο 0. Είναι μια πολύ ενδιαφέρουσα εξέλιξη σε αυτό το play και κάποιοι θα έλεγαν πως πιάστηκαν στον ύπνο οι KC. Πραγματικά κοιμήθηκαν. Yike είναι πάνω στον τοίχο. Ουλτάρει τον Sion που δεν έχει cooldowns και μετά μπορεί να ντασάρει και μακριά. Όμως φέρει πίσω η Σεραφίνη περιμένει ο Τζότζο, αφήνει ulti, κάνει slow, μπλοκάρουν και καθώς μπορεί να κάνει πάλι dash. Δεν παίρνουν το πιο σημαντικό kill ενώ παλεύουν τόση ώρα για αυτό. Ενώ El Yoya ρουφάει τον Kalist, κάνει flash μπροστά. Τι σκατά γίνεται σε αυτό το fight, είμαστε όλοι σοβαροί τώρα. Μεταξύ μας τι ακριβώς κάνουμε, Yoya, για ποιο λόγο φλάσαρες, bro. Ο Τζότζο που πάει, είναι μεθυσμένη! What? Η Mkoi είναι ok στα fights. Πάει κάτι λάθος. Υπάρχει λόγος που δεν μπορούν να κλικάρουν και να παίξουν σωστά fights από το Game 1. Γιατί αυτό είναι το πρόβλημά τους. Φλασάρει μπροστά ο Τζότζο χωρίς να έχει τείχο. Πάμε να δούμε πάλι. Και ξεκινάει το fight εδώ. Δεν πετυχαίνουν τον Yike. Πες ότι ξεφεύγει κομπλέ. Εδώ ο Τζότζο το υπερστέλνει με το flash. Και δεν έχει καν τείχο, οπότε ο Yike απλά φεύγει. Και στη συνέχεια ο El Yoya κάνει τυπί ο ένας. Ρε, το βλέπετε. Η As είναι στο mid, ο Sion κάνει recall και ο El Yoya κάνει flash ulti τον Kalist που έχει flash. Δεν υπάρχει περίπτωση να μην μπερδεύτηκες εδώ. Κάτι άλλο είδες. I mean, KC just were happy to take that. At a certain point, you go way too deep. You use too many resources, and the kill pressure. They end up getting punished for it. KC now with a 2k gold lead. That bot tower should hand over some plates, but Kana doing the exact same. Ανεβαίνει πάνω. Το tower έχουν και 2 δράκους KC που νομίζω ότι αυτό είναι πολύ σημαντικό. Σε 3 λεπτά μπορεί να γίνουν 3. Ναι, η As είχε πετάξει και το arrow δυστυχώς για αυτή. Ο Κούλης ανοίγει. Είναι αρκετό damage στην πλάτη του Σούπα, αλλά δεν υπάρχουν και items στον Kalist. I think that fight for me, it shows why I'm kind of a Trundle hater. Because I think what this team comp from Mkoi really needed, they have such great zone control in the Ashe, Seraphine and the Anivia. Άχω εντάξει, δεν θέλει να γκριντάρει εδώ. Ξέρει πως είναι ακόμα κοντά ο Trundle. Ο Trundle κάνει και το wrap around, θέλοντας να βγει στον αντίπαλό της. Αλλά χαρώ το Herald γίνεται κατευθείαν θα το οδηγήσει mid lane. Γιατί το κάνει τώρα αυτό, παιδιά? Γιατί ξέρει πως παίρνει Herald και στην αντίπαλη ομάδα έχει Trundle και Anivia. Nice cleanse, nice self-cleanse. Παίζουν πάλι το fight, ο El Yoya πιάνεται. Λογικά θα πέσει κάτω, παιδιά. Ο Lucian δίνει πάρα πολύ damage, αλλά ο Yike είναι αυτός που πέφτει πρώτος. Ο El Yoya χιλάρει για πάρα πολύ ώρα και μετά ο Κάρτερ πάνω στον τοίχο. Θα πάρει το kill πίσω και θα πάρει. Ναι! Ένα από αυτά! Όμως επιτέλους οι Mkoi πατάνε κουμπάκια και η As είναι αυτή που φεύγει πληρωμένη από το fight. Ναι, ο El Yoya πέφτει. Αλλά το κόστος είναι να χάσεις όλο το fight από ό,τι φαίνεται. Τι?
Εδώ το Herald ξέρει πως δεν μπορεί να το παίξει σε άλλη στιγμή. Γιατί είτε η Anivia θα είναι εκεί ή ο Trundle θα είναι εκεί. Οπότε το Herald θα κοπεί και το παίζει τώρα. Το πρόβλημα είναι ότι ο Ελιόγια, ενώ εδώ νιώθει ότι πάει να πεθάνει κατευθείαν, προλαβαίνει και σώζεται. Και όχι μόνο σώζεται, με το χείλ που παίρνει πίσω, καθυστερεί και τον κάνα. Σούπα. Κάποιοι θα έλεγαν πως αυτό το ult μπορεί να ήταν αχρίαστο. Αυτοί κάποιοι μπορεί να είμαι εγώ, αλλά το kill the kill. Και ο Yahoo είναι στο 3-0-2, 1400 γκολ μπροστά. Εδώ στο game, even για την GAC. He got picked off. He had a lot of gold in his pockets after that fight. You can see he bought quite a few items there. And I guess I'm wrong. Παιδιά, πιστεύω ότι το Ρο το έκανε και φώνασε για τον Bannister, κάτι τέτοιο. Το πει μάγκες, ο Bannister που έχει χαθεί. Έχω να τον δω κανένα δίμηνο ή κάτι τέτοιο. Ξεκίνησε άλλη καριέρα, έχει πάει... Ξέρω. Ως δεν θα βρει και γκόμενα. Και δεν μπορεί να κάνει streams. Είναι full time job. There's a classic. I mean, this is not even his bad. Like, I understand. You know, this happens. You like the sus behavior as well. He's trying to pretend he's walking upriver. Choose another bush just in case. And then it is an execution. Jojo also was in a bit of trouble without a trundle pillar to save his life. Τώρα η Άση είναι 1400 μπροστά από και ο Lucian πηγαίνει για Z-Light. Αυτός ο Lucian θα αρχίσει πάρα πολύ να κάνει damage. Game state-wise, what does this actually mean? Well, Δεν πήγε καλά το Sabathon. And so the carries are in a much better position. Now when it comes to contesting these objectives, we get to see the strength of Koi's comp. It slows KC down. That's one of the most important things, because Koi needed that breather. They needed to stop KC from Πάρουν το δράκο, που να τους δίνει χρόνο. Ξαναλέω, ο Lucian είναι αυτός που είναι σε πάρα πολύ κακό σημείο. Αλλά μπράβο, Σούπα και Αλβάρο είναι το δεύτερο game series όπου βγαίνουν πολύ μεγάλο αριθμό μπροστά σε γκολ από τους αντίπαλους τους. Και είναι οι δύο που δεν πίστευα. Πάμε που ο Βλάτη φτάνει 4K LP να δώσει και σε εμάς ρε παιδί μου, δεν τα κάνει όλα ο ίδιος. Δεν θέλω πολλά, 300 LP θέλω. Interesting to point out is the fact that Busio decided to go for the Mikaels, which is completely reasonable, right? He's playing against Ashe, Seraphine, and Anivia. There's so much CC, but what this means is that Alvaro was able to just go for the Echoes of Helia instead, which is just such a stronger actual fighting combat item, giving him so much απλά βρει μια καλή ulti στα fights και ενεργοποιήσει το AD carry του να βαρέσει ήταν καλό. So if Alvaro can play slower fights, Καλείστε κάνει damage στο επόμενο αντικείμενο. Τώρα δεν κάνει damage. Τον Sion δεν τον πονάει, τον Trundle δεν τον πονάει. Η Anivia και αυτή είναι ψευτό τάνκι. That is true. And even if he does, it's either going to get melee ulted or Mikaels. It is. So, yeah, but hey, he's going to have to use it at some point. Damage. And there's that poke now coming through from Kana. Πάντως ανταγωνιστικό League of Legends. Αυτό θα πει ανταγωνιστική σειρά, παιδιά. Και τα δύο games super even μέχρι το 20. Objectives μοιράζονται, fights γίνονται. Ο Μύρονας είναι λίγο περπατητής, κάνουν pillar πάνω στον Kalist. Το Arrow δεν πετυχαίνει. Πετυχαίνει το παιδάκι! Θα φάει one shot, παιδιά. Έκανε λάθος cleanse. Καθάρισε τον Kalist, ενώ ο στόχος ήταν ο ίδιος. Oh shit, αυτό είναι κακό. Εδώ δεν ξέρω γιατί ο Γιάκ παίζει τόσο πρακτικά. Δεν μπορεί να κάνει κάτι, right? Και μόλις μπει να κάνει κάτι θα το ρουφήξει ο Trundle. Παίζει το ultimate πάνω στον Μίλιο, να ήταν καλύτερο. Προτιμότερο. Οπα, Yahoo! Παραλίγο το pillar να φέρει τον Yahoo μέσα στο stun. Αυτό θα σήμερε πως θα έτρωγε πάρα πολύ damage και μετά ο Mirwin θα μπορούσε να ακολουθήσει αν και ο Mirwin δεν έχει το ulti του. Πάμε κάτω. Βοηθάει το δεύτερο item του Ελιόγια, όποτε κάνει Q, η pillar δίνει attack speed σε όλη την ομάδα και movement speed και attack speed στον εαυτό του. Οπότε, αν παίζει Trundle με approach velocity, που πολλές φορές το κάνεις, μαζί με το bundle pipes, το movement speed που παίρνεις για να πλησιάσεις άτομα τα οποία δεν θα μπορούσες αλλιώς, είναι πάρα πολύ και ταυτόχρονα βοηθάς και τρόπο. Καλίστε που πας. Πάμε Χαβάη λοιπόν, λέει ο Καλίστ, και η Χαβάη τυχαίνει να είναι στον άλλο κόσμο.
Για τώρα όχι, στον bot lane έχουμε και άλλο fight. Φλασάρουν πάνω στον Γιόγια. Φέρνει ψευτοτάνκι, αλλά δεν είναι πια γιατί η ulti του δεν χρησιμοποιήθηκε ποτέ. Δεν μπόρεσε να κάνει τίποτα σε αυτά τα cooldowns. Θα πέσει κάτω. Αλλά για τώρα ο Καλίστ φεύγει χωρίς να κάνει flash που είναι καλό. Και κάτω πλευρά πεθαίνει ο Γιόγια για το flash του Yike. Η διαφορά στον gold είναι ακόμα κοντά στο 0. Με τον Jojo να μην έχει mana, δεν ξέρω ποιο είναι το play εδώ. Είναι κυριολεκτικά μόνος του. Μην ήταν το Μπούσιο, τι θα έκανε. Σάιον, καλησπέρα. Όχι, ο Jace ακόμα δεν είναι καν στο Super Spike, δηλαδή στο επόμενο αντικείμενο και με τις μπότες να στακάρουνε. Αυτός ο Jace. Ο Γιόγιο γιατί φαϊτάρει πέρμα. Πρέπει να γίνει δημιουργός. Το πρόβλημα είναι ότι τα περισσότερα fights δεν βγαίνουνε. Serpents είναι το επόμενο. Serpents θα μπορούσε να έχει πάει και πρώτο. Δεν είναι fan του cosplay. Μπορεί να πάει Serpents, μπορεί να πάει ολόκληρο το Last Whisper, μπορεί να πάει Edge of Night. Ωραίο μοιάσμα. Ξέρω ότι δεν έχει ulti από πριν και το damage δεν είναι πάρα πολύ. Εδώ το late είναι λίγο debatable. Είναι λίγο debatable γιατί και οι δύο ομάδες έχουν τρόπους να παίξουν το fight στο late. Ο Lucian Miller στο scaling είναι πάρα πολύ δυνατό. Ο 4 item Lucian εδώ νιώθω ότι είναι μηχανή. Αλλά από την άλλη η Yas είναι συνέχεια μηχανή. Δεν έχει δεύτερο bundle pipes. Bundle pipes. Το πρόβλημα, το μεγάλο πρόβλημα για την KC είναι ότι δεν έχει frontline. Και αν δεν έχεις frontline στο late game, σημαίνει πως οποιοδήποτε λάθος κάνεις τιμωρείται με θάνατο. Είναι δράκος για την Mkoi, δεύτερος Regen Drake, ο Yahoo μόνος από την άλλη πλευρά όσο σκέφτεται ο Yahoo να μπει μέσα βγαίνει έξω. Το ulti του είναι ακόμα διαθέσιμο, αλλά φλασάρουν πάνω στον Yahoo, όπου παγώνει το backline κάνοντας flash μέσα από το Arrow και μετά μπαίνει μέσα ο Lucian. Πιάνεται από τον Noka, πυροτεύεται από την Seraphine και μετά τον κυνηγάνε. Κρασάρουν πάνω στο παιδί. Όσο όμως ο Elioya μπει πάλι μόνος του και πέφτει κάτω. Το παιδί δέχεται πάρα πολύ damage, πέφτει κάτω. Πριν μέσα όμως τώρα είναι η στιγμή του Yahoo να πάρουν το kill πίσω στην Nas. Και χωρίς την Nas το damage φέρνει να εξαφανίζεται και αυτό. Οι KC μπορεί να χάσαν τον Δράκο, αλλά κερδίζουν τη μάχη και την κερδίζουν επειδή μηχανικά παίζουν απλά καλύτερα. Οκ, παίζουν απλά καλύτερα. Παιδιά, το πώς σπάσαν το fight ξανά και ξανά και ξανά μέχρι να απομονώσουν την KC και να πάρουν το πρώτο kill πάνω στον Elioya, ώστε στην συνέχεια να ουλτάρουν τον Super πριν εκτός position για να πετάνε και το fight τελείωσε. Ήταν απλά καλύτεροι σε αυτό το fight. Εδώ ο Yahoo είναι μόνος του, ο Yike δεν το βλέπει, φεύγει. Ο Yahoo τρώει flash, φλασάρει από το Arrow, φριζάρει το backline και εδώ δείτε, μπαίνει μέσα ο Kalist και όλοι τρώνε bait για να πάνε στον Kalist 4 άτομα. Κυνηγάνε τον Lucian, όπου ο Lucian καεί και μετά, είναι πέθανε ο jungler μου. Εσύ τώρα τι κάνεις, έχεις βάλει τη βάη σου σε σημείο όπου μπορεί να πιάσει την As που παράει το παιδάκι. Θες να πεις τη φράση που θέλω να πάνω στο παιδί. Ρε, οι Mkoi αυτό που πρέπει να κάνουν είναι να παίξουν τα fight πιο κοντρολαρισμένα. Γιατί αυτό το fight ήταν χάος, okay? Ήταν ο ορισμός του χάους. Σπασμένο σε 2-3 πλευρές, χωρίς να έχεις καθαρό στόχο. Είδατε ότι μόλις απομονώθηκε ο Trundle, το fight τελείωσε. Πρέπει να, αν παίξουν πιο οργανωμένα, ο Trundle τι προσφέρει. Προσφέρει το Pillar και προσφέρει το γεγονός ότι η Vi, σαν μόνο μιλή από την ομάδα της, δεν μπορεί να μπει μέσα στο fight. Δεν γίνεται. Γιατί η Vi μόλις πατήσει ρο, τρώει ult Trundle και πεθαίνει. Αυτό προσφέρει ο Trundle. Αλλά δεν παίζουν γύρω από αυτό. Το ίδιο ακριβώς που λέγαμε στο προηγούμενο game. Και βλέπετε ότι είναι το ίδιο που λέγαμε ότι έχουν ένα combo όπου δεν βγαίνει το πώς μπορώ να παίξω. Δεν μπορώ να κάνω εναλλαγή του playstyle όμως στην ενδιάμεση, γιατί όχι. Ο Yahoo σήμερα παίζει εκπληκτικά, πρέπει να παραδεχτώ. Είπα ότι θα φάει gap, είπα ότι ο Jojo ρε φίλε θα τον καπάρει, δεν γίνεται να κερδίσει ο Yahoo, αλλά παίζει σήμερα φανταστικά.
Εγώ θα σας δώσω το άλλο ρε φίλε, λέτε με τι κάνει ο Trundle, αλλά αν η Paei δεν σκοτώσει την As, ποιος σκοτώνει την As? Απλά η Casey είναι καλύτερη σήμερα, όχι μόνο από draft. Γιατί παίζουν τα draft τους σωστά, παίζουν τα draft τους καλύτερα, εννοώ το σκεπτικό καλύτερα από την Mkoi και είναι και καλύτερα μηχανικά. Το στέλνει. Oh my god, το στυλσιμο! Πέθανε. Άρε, Γιάικ, παλιοπαιχταρά. Και δεν υπάρχει counterplay. Γιατί οι Mkoi δεν είναι έτοιμοι να παίξουν το fight. Καταπληκτικός ulti flash για να κλείσει τον gap. Κάνουν stun πάνω στον Sion, όπου θα πεθάνει και αυτός και να πάρουν 2 kills. Οι Case έχουν μπει μέσα πραγματικά με πάρα πολύ ορμή και καταφέρουν να πάρουν 2 kills και έχουν wave το οποίο καταφτάνει. Ο Jace πηγαίνει τώρα για να πάρει κι άλλο tower. Η Casio είναι. Η Casio είναι, συγγνώμη. Στην αρχή και αμφιβάλλω, αλλά πάλι θέλω να τον δω. Γιατί σήμερα παίζει πάρα πολύ καλά. Μπράβο στον Γιάικ! Βρήκε μια μικρή τρύπα και μπήκε εκεί μέσα χωρίς δεν τον πήρνε χαμπάρι. Ω, Τζότζο το βάζει one shot. Τζότζο, βλέπει τον Baron. Νομίζω ότι βλέπει τον Baron. Είδα τον Sion! Δεν το είδα αυτό στο live. Ο Lucian τάσαρε επιθετικά για να φάει την As και ο Sion έκανε... Αυτός είναι ο Sion, αυτός είναι ο Lucian. Πού πας? Δεν το είδα αυτό στο live, παιδιά. Γι' αυτό ο Lucian έκανε τόσο free damage. Απλά ο Sion πήγε από την άλλη. Ο Κάνε έχετε να μην κουβαλήσει. Γιατί ρε, απλά είναι 4 items λίγο θες. Πάντως είναι απίστευτο το γεγονός ότι οι Mkoi δεν ξέρουν να παίζουν με τον Σούπα. 2 στα 2 games το παλικάρι έχει άπειρο gold. Άπειρο gold κάθε φορά. Και δεν παίζουν μαζί του. Είναι τον χεϊτάρουν επειδή δεν θέλει να παίξει στο Nations Cup. Ο Γιόγιο είναι ο στόχος που σημαίνει ότι ο Σούπα για πρώτη φορά στα χρονικά μπορεί να παίξει fight. Η Paei ούλταρε σε διαφορετικό στόχο, παιδιά. Δεν ούλταρε τον Σούπα. Δες τι είπε το για την ομάδα στο live του. Τι είπε. Τρίτος regen. Η As μηχανή είναι, είδατε. Ένα fight έπαιξε και το κέρδισαν. Μπορείτε απλά να την πιλάρετε. Είδα ότι ο The Rock τον ρώτησαν πότε θα κάνει practice η ομάδα και είπε θα κάνει practice πριν το τουρνουά. Angle of attack. He used the Q, that's really the goal. Viper lies in wait, hoping for a face check, won't get it. And he's going to play smart. Yahoo going to back off. So watch the wall from Jojo, because this is the most important piece of the puzzle. When the collapse is coming through from Casey on multiple Jojo sides, τι μύρισε εδώ και κατάλαβε τι έρχεται. Gets engaged on a quick flash from him, and then look at this wall right here. Completely cuts them off. Kalist cannot follow up. They're completely isolated from the rest of the team. Κέρδισαν μόνο από draft και οπότε είχαν ένα even draft κακό, απλά το έκανε Storm για τους Navi. Ξέρετε φίλε, οι Navi κατέληξαν δυστυχώς να είναι ξες. Θέλουμε να κερδίσει ο jungler μας γιατί τα carries μας δεν είναι αρκετά καλά. Τους μπλοκάρει πολύ αυτό. Να σε ρωτήσουν επαγγελματίες δεν καταλαβαίνουν ότι πρέπει να κάνουν appeal την As. Μέσα στην πίεση, ρε φίλε, δεν ξέρω μερικές φορές τι σκέφτονται. Γιατί εδώ ο στόχος σου είναι μπαίνει μέσα η Paei, πεθαίνει η Paei και η As μπορεί να παίξει το fight. I feel like a shock blast on this level 14 Ash is going to knock her down to what, like at least 50%. Yeah, probably, yeah. Ο The Rock next split θα είναι Navi, έχει συμβόλαιο ακόμα χρόνο, ναι. Αλλά οι Navi μπορούν να πάνε για αλλαγές, μπορούν να προσπαθήσουν να πάρουν άλλους παίκτες, AD carry. When I'm thinking of my solo queue games where that would happen to me, and it's like, oh, it's not just... Αν λες να προκριθεί, μέχρι τώρα η KC είναι καλύτερη. 5.000 gold μπροστά, είναι 1-0 στο score, οι πιθανότητες είναι με το μέρος τους. Okay, we just saw it on Seraphine. It was not that much. Έχει τρελό potential. Ναι ρε, ο The Rock είναι... Σαν coach, αν του δώσεις τα σωστά όπλα, γιατί εντάξει, ένας χειρότερος coach με μια μπαζούκα θα σε κερδίσει αν έχεις ένα πιστολάκι.
Αλλά αν του δώσεις, ρε φίλε, ένα SMG, κάτι μπορούμε να κάνουμε. Είναι λογικό μήνυμα να είναι 5k πίσω στο matchup. Μια παιδιά, αυτό προσπαθώ να σας εξηγήσω όταν έπαιζαν και οι Fnatic. Ότι παίζει Sion vs Jace με 0 resources. Ο Sion δεν έχει φαρμάρει ούτε ένα side εδώ και πόση ώρα. Εννοείται πως ο Jace θα είναι 5k μπροστά. Δηλαδή, δεν γίνεται να πάει κάπως αλλιώς το match. Αν ο Sion δεν πάρει resources ή δεν παίξουν fights, γιατί τα fights τα χάνουνε. Ο Sion δεν παίζει για τα fights. Όταν χάνεις και τα fights, ο Sion δεν έχει gold. Όσο ξέρουν ότι ο Yike είναι πίσω. Μην ρωτήσετε γιατί. Look at this bot wave. Jack, look at this bot wave. That's a huge bot wave. Who has TP right now? Kana doesn't. Yeah, who does? So he's going to have to be the... He's top lane right now. They want the wave that badly. I mean, they're putting pressure. They're putting pressure. Αυτό τι ήταν, Mirwin. Mirwin, what are we doing? Βλέπετε τώρα, ήθελε τόσο πολύ να πάρει gold. Και λέει ο Jojo, no, I farm the wave, amigo. Θέλεις απλά ultar the wave, γιόλα. It's not a huge loss, but it's just, I don't know what the play was. Enter και ρίλες χρήσεις πάνω σε αυτούς, ξεκάθαρα. Κρατάς και τον Πάρους, εννοείται. Απλά εγώ δεν είμαι φαν για Κορεάτες πνημέτρη. Αν ο Κορεάτης που έχεις δεν είναι top 3 στο ρόλο του, δεν αξίζει να έχεις Κορεάτη, πάρε Ευρωπαίο. Και δηλαδή έχει λόγο ο Sam D να είναι στο LEC, μεταξύ μας τώρα, έχει λόγο ο Sam D να παίζει LEC και να τρώει το slot από έναν Ευρωπαίο AD carry που θα κάνει την ίδια και καλύτερη δουλειά. Όχι. Super's 4 items, has a gold lead still on Kalist. Very, very strong on this Ashe. And the biggest threat he really needs to worry about is the Jace. Υπάρχουν τόσοι καλοί παίκτες AD carry στα IRLs. Πάρα πολύ καλοί. Μάρκο και Χαρπούν. Βρε, είναι ο Μάρκος, είναι ο Χαρπούν, είναι ο Exakik, είναι ο Έτινος. Όλοι δηλαδή αυτοί είναι παιχταράδες. Τι λέμε τώρα. And Yike goes too deep. We've seen what happened before. Jojo can just wall off the follow-up. And then they can one-shot Yike and kite them out. Well, Baron still sits 45 seconds to the Drake. Soul point here for Mkoi. Εδώ πέρα, κάτσε, αν πάρουν και Έτινος, λέμε τώρα, οι Νάβοι θα έχουν 3 Τούρκους. Θα πάνε για εθνική Τουρκίας κυριολεκτικά, κατεβάζουν την εθνική. Άρα και εμείς πρέπει να πάμε για την εθνική Ελλάδος, σε άλλη ομάδα. Να ματσάρουμε. Not as much damage as Super in the DPS department, but certainly in the burst. Kalist can now compete. We'll have to see. Αυτό το game εδώ και 5 λεπτά βλέπουμε απλά ανταλλαγή waves. Περιμένοντας το επόμενο fight, όπου ο Yike λέει, παιδιά, θα κάνω ακριβώς το, θα κάνω ulti flash στον Super. Δείτε, θα κάνει ulti flash πάλι στον Super και λογικά ένας από τους Jace Cassiopeia θα φλασάρει πάνω στον Super. Και το fight θα τελειώσει εκεί. Ουιουιουι! Αλλά τώρα έχουν χάσει positioning. Έχουν χάσει πάρα πολύ positioning. Yike, να το, flash, ulti, γιάχο από το backline. Αυτό ήταν, GG. Αυτό ακριβώς που σας είπα. Μα ένα play έχουνε. Βλέπεις, αν εδώ οι Mkoi παίξουν γύρω από αυτό το ένα play, μπορεί να κερδίσουνε. Αλλά νομίζω ότι το game μπορεί να λύγει τώρα. Έχουν wave από το bot. Ο Sion παίρνει το wave στο mid lane, αλλά δεν μπορεί να κάνει κάτι με αυτό. Γιατί αν οι άλλοι απλά πουσάρουν και βάλουν κάποιον μπροστά να παίρνει ασπιδούλες και να ταγκάρει το tower, κερδίζουνε. Ο Kalist έχει φτάσει και σε ένα σημείο που με 4 items μπορεί να κάνει damage. Έχουν μπροστά τους 15 δεύτερα για να βγει η Yas. Νομίζω πως το παίζεις εδώ, γιατί αν πεθάνουν αυτοί οι δύο, η Yas μόνη της δεν μπορεί να κρατήσει το game. Το θέμα είναι αυτοί οι δύο να μείνουν ζωντανοί μαζί με το wave. Ένα tower κάτω. Πήραν το wave, αλλά έρχεται και άλλο wave. Θα το τραγούδι είναι τελικά, έτσι. Ο Ελιγιόγια αδύναμος, δεν μπορεί να κάνει πολλά. Το Άρο πετυχαίνει τον boost, αλλά αυτός μπορεί να κάνει ulti πριν. Και μετά σιγά σιγά με τα tower να πέφτουν κάτω. Το Nexus είναι open και κυρίες και κύριοι, η KC προηγείται με 2-0 στο series. What the hell? Καλό, μπράβο στους KC, είναι ωραίοι σήμερα. KC παίζουν πολύ καλό League of Legends σήμερα, μπράβο τους. Ευχαριστούμε πάρα πολύ την υπέροχη ταινία «Η μέρα της αποκάλυψης» στους κινηματογράφους σε λίγες μέρες. Check it out. Check το link chat, κλικάρτε το link στο chat, βοηθάει το stream. Αν το κλικάρτε έστω και μία φορά, βοηθάει το stream. Οκ, το εκτιμώ απίστευτα.
Yeah, they just have Pero ese AI μπορεί. The tactics, we've heard about it so much. Then some of the tactics have to do with your team fighting because oh my god, it's on a different level today. Θα παίζει του αύριο με τον νικητή από εδώ. They have a pretty good 5v5 comp there at the end, but we're able to start the fight one-shotting Ash, so I think the boys are just playing great, so it's making the team fights very easy. Yes, but Bussio, reverse sweeps do happen. In fact, they happened in this studio a while ago. So, is it going to be that time again? How are you going to stop it? We're just not going to think any differently than the previous two games. Just play the same, you know, don't let it get to our head, and we should be fine. Okay, thank you. You can go enjoy your team. Είπε ότι θα τους κάνει, το είχε πει στην Ισπανία αυτό και πάλι έχασαν και εκεί. Αλουμινόχαρτο το φόρεσε. Παιδιά, νομίζω ότι σαν άντρες που είμαστε εδώ, είναι δύσκολο να σχολιάσουμε στο women's fashion. Γιατί στο τέλος της ημέρας, το τι φοράνε οι άντρες είναι συγκεκριμένο τις περισσότερες φορές. Okay? Δεν μπορεί να αλλάξει πάρα πολύ. Αλλά αυτά που φοράνε οι γυναίκες μερικές φορές δεν βγάζουν νόημα. Και νομίζω ότι απλά δεν βγάζουν νόημα σε εμάς. Δεν έχουμε αυτά που χρειάζεται για να κατανοήσουμε το τι φοράνε. Οπότε ναι, I don't know. Echo Flex, respect. Power to you, brother. Αν πάει 3-0 αυτό δεν ξέρω. Θα νιώσω πολύ καθόλου τώρα να κερδίσουν οι Mkoi. Have a break. Have a Kit Kat. Oops. The whole room was howling. Howling? Oh, that's not howling that he does. Λοιπόν, παιδιά, ελπίζω να περνάτε καλά σήμερα εδώ στο stream. Did you steal the LEC trophy? Έχουμε μια πολύ όμορφη μέρα μπροστά μας, μια μεγάλη μέρα ακόμα μπροστά μας, ελπίζω. Και αύριο έχουμε μια ακόμα καλύτερη μέρα, όπου έχουμε τελικό LEC, DK vs KT στο LCK, LPL έχει και αυτό πολύ ωραίο game. Hey, by the way, παιδιά, σας είπα ότι πήρα ένα καινούριο πληκτρολόγιο, έτσι. Το πρωί δεν ξέρω ποιοι ήσασταν εδώ. Πήρα ένα καινούριο keyboard και ακούγεται όπως το ακουγόταν αν είχε πάει στον παράδεισο. Okay, και έχω πάθει τρελό σοκ. Δεν είναι απαραίτητα για gaming, αλλά είναι ακραίο. Και ακραίο. Για δείξτε το, λοιπόν, το keyboard είναι 3 κιλά keyboard νομίζω, by the way. Είναι αυτό εδώ. Αυτό εδώ. Και είναι υπέροχο. Πώς λέκα αύριο, ναι. Περιμένετε. Θα σας κάνω μία επίδειξη. Είναι, πώς το λένε, wobble. Ακούστε παιδιά, θα σας κάνω μία μικρή επίδειξη στο πώς ακούγεται. Είναι για gaming, αλλά δεν το παίρνεις για να παίζεις games. Βρω, είναι απολαυστικό. Είναι απολαυστικό. Θα σας το κάνω κι άλλη φορά, δεν ξέρω. Θα παίζω έτσι με το keyboard. Το 12 Friday όντως, ρε, τρελός. Μα δεν μου έστειλε αυτή τη μάρκα, άλλο keyboard βρήκα. Να πω όλα καλά. Καλά είναι κι αυτός, έχει τις δουλειές του. Θέλει να ξεκινήσει να στριμάρει, μακάρι να ξεκινήσει soon. Φθηνά είναι το 170. Όχι. Ακούστε λίγο. Αν θέλεις keyboard που να ακούγεται έτσι, μπορείς να βρεις και με 70 ευρώ. Μεταξύ μας. Okay. Το θέμα είναι ότι το 70 ευρώ θα είναι πλαστικό, δεν θα έχει πολύ modability, δεν θα έχει τις έξτρα... Το να το ακουμπάς και να δεις ότι το ακουμπάς κάτι ακριβό. Είναι από το που γαμάτι φαίνεται. Θα πάω να τη δω. Δεν ξέρω αν πάω Premier, αλλά θα πάω.
Αλλά π.χ. από τη Logitech, γιατί το έχω ακόμα συνδεμένο, χρησιμοποιώ αυτό το 512X. Και το έχω αλλάξει και τα switches, έχω βάλει τα καλά switches στα κουμπιά που παίζω LOL. Που είναι, για όταν θα παίζω LOL, με αυτό θα παίζω. Για να καταλάβετε. Έχεις δοκιμάσει ποτέ Corsair? Νου. Δεν μπήκα ποτέ στο τρυπάκι. Τις φορές το numpad είναι πολύ μεγάλο για το γραφείο. Finn, come on. There's no way Mkoi lose. This game, the draft cap is just too big. But they should have won this game. Then what happened? I don't know what happened to Mkoi. Wait, Where was έχεις the δει? Mkoi last week? They just pushed G2 to 5 games. They were dominating the team fights. Current Mkoi, they're not doing anything. Georgie Finn is an egg so much, getting fried. Κάποιος έγραψε ένα μήνυμα και δεν μπορώ να το δω. Έχεις δει κάτι? Because he's just absolutely like dying to every gang. Okay, Finn, I have one for you. Α, έχεις δοκιμάσει, λέει. Give me the wonderful replay. The replay that sets the tone for this. Πώς γίνεται να 2-0 KC? Τσοκάρουνε πολύ σκληρά οι Mkoi. Τσοκάρουνε πάρα πολύ στα fights, τρώνε κάπου παντού. Where is... No, it's not even that, but where is your coordination? Where is that setup that you were talking about, Elioya, that he's setting this fight up so well? Δείτε, αυτό το fight είναι το πόσο gap υπάρχει ανάμεσα στις ομάδες σήμερα. You're just getting corralled like sheep. What's happening? What is the coordination? They're doing the dragon and Casio. Hey, chat, γιατί μπορεί να κλείσουμε σε λίγο, δίνουμε αυτό το starter pack, πάρτε συμμετοχές, το κληρώνουμε αύριο και μόλις το κληρώσουμε ξεκινάμε κι άλλο. Θα δώσουμε σε όλους από ένα deck. They couldn't do anything. This was just the KC masterclass. You're just getting dragged around and you looked at that team Είναι στις fight Pokeballs and κάτω now στους πόντους σας. tell me what's on the line. What's on the line? Look at this ticket going away from you, Finn. Your team, this ticket to MSI is just going away and you're just seeing it live in 4K. You're so happy right now, Adam. Yeah. It's pissing me off. Yeah. Sometimes you have to take L's, Finn. It's all right. It happens. Today's Mkoi. Λύσαμε αυτό το fight, λες και είναι solo queue, μα οι άλλοι το παίξαν insane. That's just how it goes. And they're making really uncharacteristic Πρέπει να ασχοληθείς με το mistakes. Riftbound I remember Collection. when we were in Madrid, something we said is, regardless of the inconsistencies, you can always count on Mkoi and especially on Elioya to rally the rest of the team. But I feel like he hasn't been on the same page as the rest of his team today and has a hard time finding a space and his place actually in all these team fights. I mean, none of The Kraus, 3-3-3, ευχαριστούμε πάρα πολύ για το follow boy, welcome, και στον Thanaton Com που έκανε follow. Σε ευχαριστούμε και εσένα πάρα πολύ, boy. I just need to question one thing here. I want you to look at Elioya. I need to understand his thought process here a little bit because before this, Mirwin did a great play. They were sending a lot of people to Εδώ η Elioya είναι που θόλωσε. But here Elioya just flashes in on Trundle. Like it's not a buy. It's not Πρέπει να μας refund, δεν φταίμε εμείς που είναι τα Ρωτζότζο πάλι. And now all of Mkoi just falters. And I think this comes Ρε, μακάρι να μπορούσα να σας κάνω refund, αλλά δεν είναι στο χέρι μου. Okay. Το boss, Elioya on something that together with Jojo can control the game. Right now Wait, παιδιά, έχω ένα όραμα. Θυμάστε τελευταία φορά ότι οι Mkoi κέρδιζαν 2-0, αλλά μετά χάσανε 3-2. Τι και αν τώρα που χάνουνε 2-0 You talk about Mirwin on funny champions. I'm just wondering if it's going to be enough because we have to find a way to contain that beast of Kana on top lane. Listen, it's been a really long time since I've seen a top laner be 5k gold up, and I think it goes back to what Finn was saying. We need Alvaro on engage for Mirwin to have a little bit more space to take over the game. You know what? When things don't work in the Rift, maybe the sixth man of the team can help. Last Carapace, they have been loud, they have been cheering for the team. Και να υπήρχε ελπίδα ότι τον καντέμιασες. Άσε ρε αθώο παιδάκι που τον καντέμιασα. Δεν ξέρεις ποιος χάθηκε, ο Ανανίας Μπρος Superfan του GLL. Αυτός έχω ακούσει πολλά περίεργα, παιδιά, ευτυχώς που χάθηκε. Do you agree with Finn's point? Engage for Alvaro. He's the one who's going to be the key to this entire series. Έχω ακούσει, αυτό το παιδί ήταν... I know it's also your birthday, so feliz cumpleaños, Victor. Άσε στα μπούτε, αν δεν ξέρεις τι έχει γίνει με αυτόν, είναι λίγο crazy. You're down 0-2. The good news is that team knows a lot about reverse. Αλλά μάλλον μπορεί να συνδέεται με αυτό. Give me some hype. Give me for the Las Carpas here, for everybody at home, how they're going to do it. Give me some words about how the fans Victor plus Koi ίσον Victory. Κάτι μπαν. We do have faith. We do not have voice, but this is my birthday, so they're gonna give me the second leg LEC
So you just have to do it. Come on, Alvaro, you can. Come on, Alvaro. Στην έβαλα bet να το γυρίσουνε με αυτό. Εννοείς έβαλες bet στο chat. Το ακούω. Σκληρό όμως, πάρα πολύ σκληρό. Ρε φίλε, δεν είναι όλοι G2, δεν ξέρω αν είναι όλοι G2. Δηλαδή πιστεύω ότι μπορεί να πάει Game 5, αλλά δεν ξέρω αν υπάρχει αυτό το απόθεμα να κερδίσεις 3 παιχνίδια όπου τα 2 θα είναι σε side selection της KC. Expected it the least. I thought it was the freest final of my life, and he just showed me that it was not. So if there's one team that is absolutely always scary, it has to be Mkoi with Elyoya. I mean, to me it really comes down to that we haven't really seen Mkoi play yet. It feels like both game 1 and game 2 they weren't really participating. Οι Mkoi είναι πραγματικά disconnected. Δεν παίζουν στο ρυθμό τους, δεν παίζουν στο παιχνίδι τους. Και θέλουμε να δούμε αν τιμωρηθούν τελείως για αυτό με το 3-0. Δεν θέλω να δω 3-0. Η μέρα είναι ακόμα μικρή. Δεν θα με χαλούσε και βέβαια τώρα να πάμε να τσιλάρουμε λίγο παραπάνω. Έτσι, στριμάρουμε 9 ώρες, θα είναι 10 μετά. Αλλά η αλήθεια είναι πως ο κόσμος ήρθε εδώ για content. Και το 3-0 δεν είναι content. Καταλάβατε. Πάμε, vamos! Το πρωί είπες ότι θα πάρει παγκόσμιο η Genji, εδώ θα κολλήσουμε. Αν ρωτήσω το chat, αν με πιστεύει ότι η Genji θα πάρει παγκόσμιο, όλοι θα πούνε ναι. Chat, ποιος πιστεύει ότι η Genji θα πάρει παγκόσμιο, πατήστε 1. Πάμε λίγο chat. Να βρέχουν οι άσοι, πάμε λίγο. Genji παγκόσμιο, πάμε. Θα τυπά 1. Άτος ένας, let's go. Ναι, μαλάκα, τρώω κάκα από το chat. Ο Ασεντή δεν αποκλείται να το πάρει αυτό. It is rough because now it's a new opportunity for them to just show that they do know what they need to do. And you see the scouting from KC, they've banned Nocturne every single game. A champion has been so good for all of Mkoi as now. Να πάρεις Ναρ. KC's went for TF first. Δεν μπορείς να πάρεις Ναρ αν κρατήσουν τον TF για flex. Σου παίρνουν και το core Kinami. Άρα Λούλου. Εδώ ξαναλέμε αν δεν πάρεις τον R θα φάει ban μετά. Είναι flex, είναι ωραίο flex. Και τώρα εσύ από globals το μόνο που έχεις να φοβάσαι στο jungle είναι ο Shen. Σκέφτονται να πάρουν jungle. Να πάρουν jungle και να πιέσουν το jungle champion pool πάνω στον Yike. Γιατί ξέρουμε ότι ο Wukong τώρα έχει μια πολύ μεγάλη θέση. Θα παίξουν Yasuo όπου πάει ο καρτοπαίκτης. Wow. I don't know if Merwin plays the Yasuo. LEC Winter Finals 2024. He picked it against Broken Blade, and it was the only game they won in that series. There you go. That's some damn receipts. There we go. But what do you ban now? So they're banning Renekton because they want to, I guess, deny these really strong bruisers. Ο Mirwin στο solo queue παίζει το ίδιο το TF, οπότε μπορεί να έχει κάνει practice. Συν από τη μία είπαμε, παιδιά, Wukong είναι contested πάρα πολύ σε αυτό το draft και για τις δύο ομάδες. Βέβαια, όταν παίζεις Wukong εναντίον TF, το TF μπορεί να σε κάνει reveal εύκολα. Δεν μπορείς να παίξεις με τον κλόνο, άρα έχεις μερικά θεματάκια. Renekton ban, ώστε να μην πάρουν Renekton πάνω στο Yasuo και απλά abusarουν το matchup κάπως. Γιατί στο τέλος, αυτοί μπορούν να κάνουν flex στο Yasuo, αλλά αυτοί μπορούν να κάνουν flex στο TF και να πάρουν διπλό flex στο επόμενο rotation. Εδώ, με Poppy ban, υπάρχει περίπτωση να παίξει Rek'Sai ο Elyoya. Αν μπανάρουνε... Όχι, δεν τον μπανάρουν. Ξεχνάω κάποιον, φίλε, ποιο AD είναι ανοιχτό. Has και magic damage.
Εάν competitive ειδικά να το πάρεις blind θα φάει βρωμόξυλο. Zyra μου φαίνεται πιο πιθανό. Αν θέλεις AP. Αλλά Wukong μαζί με Rexa ήταν τα καλά για μένα. Θα πάρουν Wukong. Και πρέπει να μας δείξουν εδώ τι μπορούν να κάνουν. Αυτό το pick. Το θέμα είναι πως όντως ο Malphite, επειδή παίζει στο πέμπτο pick, αν του δώσεις δικαίωμα να βρει ένα matchup, μπορεί να παιχτεί. Δηλαδή, δεν ξέρω σε τι matchup θα μπορούσε να παιχτεί, που θα πάρουν blind οι άλλοι. Xin Shao. Και δείξτε μας που πάει ο TF. Δείξτε μας. Και ο Cassandra ακόμα open για κάποιο λόγο, δεν ξέρω γιατί. Δεν ξέρω πόσο Cassandra απλά έχει περάσει το draft. You rely so much on Wukong by himself without any sort of aid from the support to find this navigation, to find this incredible angle, and we already saw it in game 1. Και θα τολμούσα να πω ότι είναι double flex. And the cannon is coming through. I mean, Gragas top, I think is really good. Annie. Okay, top that's lane Annie, I think, wild. into the cannon. That's wild. That's such a good matchup. I remember when I was at Worlds. Ζω το όνομά του, μωρέ. It was 2016 or so. I was playing against Uber, and Annie was absolutely destroying me when I was playing cannon. When I was playing the Nar. Wait. Okay, the swaps will be coming. Τι κάνουν? I was getting excited for the cannon ADC right there. We're playing ping pong right now in draft. Okay, thoughts going into this game. I mean, I'm really surprised that Annie. Ωραία, άρα ο Μύρονας παίζει τον Yasuo. Άρα είναι Yasuo vs Kennen, που δεν είναι καν κάκιστο. Όχι, είναι Annie top, είναι Annie top. Yeah, we want the Annie into the cannon. I feel like the cannon is going to be struggling this game, but the question will be about the Yasuo. Σκληρό. Draft και είσαι ήταν από εδώ, έτσι. Here in this series, let's see if Mkoi can make it happen. Let's see if this draft save their chances to make it to MSI. Δύο draft είναι περίεργα. Γιατί παίζουν γύρω από το Yasuo. Προσπαθούν πάρα πολύ να φέρουν το Yasuo σε καλή στιγμή μέσα στο draft. Σε καλό σημείο και τότε δεν παίζει solo, οπότε δεν μπορώ να ξέρω τι παίζει. Λοιπόν, περιμένετε λίγο, έρχομαι πριν ξεκινήσει το game! With how badly Mkoi got stopped in the first two games. And I mean, Mkoi are pulling out all the stops in this game number 3 draft. Yasuo for Jojo Pune. He hasn't had a good series thus far. No. And Yasuo is a champion. If you have a bad game, you have a very bad game. So we really need to see Jojo step up for Mkoi if they want to try to make this reverse sweep happen. And then we also have Mirwin on the Annie top, which you weren't surprised at all by, Betty. I was kind of surprised. So I just, in my mind, I'm like, yeah, that's a Mirwin pick. And yeah, I think it's good into Kennen? What? Brain. Kennen, yes. The reason why is... Αλλά τώρα σε ανάγκασαν να βγάλεις όλο αυτό το μαγείρεμα. Από το Game 3. Δηλαδή βγάζεις ένα κλατσαριστό draft που έχεις από πάρα πολύ νωρίς. Ignite και Ignite. Wait, ο Jojo παίζει Ignite και ο Mirwin παίζει Ignite. Δεν έχουν teleports. Έχουν θολώσει έτσι. Έχουν πραγματικά θολώσει. Έξω στον Mkoi. Yeah, and I also think later on in teamfights, Annie can just mark the cannon. So whenever the cannon wants to go for a flank, Annie just stuns him, one-shots him, or just zones him out of the fight that way. Θα δούμε αν δουλέψει αυτό. Στο τέλος, αν δουλέψει, βλέπουμε ότι αυτά τα combos μερικές φορές μπορεί να είναι και καλά στην Ευρώπη. It was against Kana. It was against Kana's Nar, and it was a loss. So, I think I remember that. Built Rod of Ages, Rylai's last time around. I think he was completely... Για θέλανε ο Yasuo όπως και δίποτε να παίξει versus Twisted Fate. Έπρεπε να παίξει versus Twisted Fate ο Yasuo. Οπότε μετά πήραν την Annie για να παίξει versus Kennen και έπαιξαν τα lanes όπως θα τα έπαιζαν και άλλοι. But I don't think you really have that worry at all this game. Like both... Like the cannon, if the cannon buys MR, the cannon is useless, right? He needs to continue. Άκου, αν το ζητήσει ρε φίλε, αν σου πει ότι μπορώ να το κάνω counter, το δίνεις. Γιατί ήταν και καλό για τον draft. Στο τέλος πήρες Yasuo και είπες ότι όπου πάει ο TF θα πάει και ο Yasuo. Yasuo και σε σένα, Αλβάρο.
They get the summoner out of the Nami, and Alvaro again here on this Enchanter is going to have to burn the summoner early. Yeah, I mean, we've been looking for Alvaro to try to get some of these engaged champions that he's been so Αυτό μπορεί και να μην χρειαζόταν να γίνει. Γιατί σήμερα, αν κάποιο lane βγαίνει μπροστά, είναι το bot της Mkoi. Είναι αυτοί που παίζουν σήμερα. They haven't had the impact needed to actually carry Mkoi. I mean, again, it feels like anyone you ask, and thanks to RFT.GG, that engage from Alvaro is just the way to find success. And here in the series, it has been Enchanter after Enchanter. And while he has been, I guess, more successful than some in the Enchanter meta, Μάκα δεν ήθελες Aurora, γιατί θα έστελναν άλλοι τον DF που ήταν η Aurora. Για να παίξεις εκείνο το matchup. I will say that the bot lane has kind of been the shining light of Koi so far in this series. Super's been able to successfully be a threat in every single game. We'll see if he can emulate that performance again here in Game 3. Η ερώτηση είναι αν αυτά τα ignites σε βγάλουν μπροστά, γιατί αν δεν σε βγάλουν μπροστά, θα σου παίξουν οι άλλοι το map. Ακόμα ότι θα έχεις TP από το top, αλλά είναι χειρότερο TP, είναι μεγαλύτερο cooldown. I love what you're saying, Betty, because it's not really, when we talk about Alvaro on the Enchanters versus the Engage, it's not about the laning phase. It's not that Alvaro can't play these range champs, but Jojo might be in trouble here. Πήραν πάνω, πετυχαίνουν το stun card, βάζουν λίγο slow. Σημαντικό είναι ότι πήραν το Sam για Sam. Και αυτό δεν είναι απαραίτητα κακό για τον Jojo, που κάνει και ignite για κάποιο λόγο. Και αυτό το ignite μπορεί να ήταν και λίγο πιο βιαστικό από ό,τι πρέπει. Τώρα πάλι μέσα στον Yike. Αυτός το ρισκάρει, το παίζει μέχρι τέλους. Αλλά όταν παίζει με το Twisted Fate, αν το fight είναι μεγάλο και δεν τελειώσει γρήγορα, οι πιθανότητες είναι ότι θα το χάσεις, γιατί ο αντίπαλος παίζει γεια σου. I just realized double ignite. Wow, okay. So the side lanes are going to be challenging for Koi later on. Yeah, true. They will likely be forced to overgroup unless they try and attack the side lanes, which is πρέπει να προσέχουν. Ο Καλίστε, αν βγει μπροστά αυτό το game, Arier, πρέπει να του βγάλει άλλος Mikaels. The first gank from Yike didn't result in a kill, which is a big difference from the first two games so far in this series. This is an improvement. Jojo still has. Θα του πάρουν και το camp. Αυτό είναι καλά, ναι, γιατί ο Elioya όχι μόνο κάνει counter jungle, αλλά έχει δύο camps δικά του τα οποία είναι up και μπορεί να γυρίσει πίσω σε αυτά. Και ναι, τώρα τα CS είναι even μεταξύ τους, αλλά μπορεί να βγει δύο camps. Εδώ ο Yike πρέπει να πάει για invade. Το Yike πηγαίνει για gank. Ο Yike θα μπορούσε απλά να πάει mid και θα είχαν πάρει free kill. Τώρα πηγαίνει. Jojo νομίζω ότι έχεις παρακάνει, ρε παιδί μου. Δεν ξέρω, σήμερα κάτι παίζει με τον Jojo, κάτι πάει λάθος. Δηλαδή, δεν γίνεται, το έκανες μία φορά, το έκανες δύο φορές. Κάνει συνέχεια τα ίδια λάθη. Τι παίζει σήμερα με τον Jojo? Ο Χριστός. Good trades once again from the KC bot lane. Heal from Alvaro for that. So Yunara Lulu, they are 10 CS up. Και εδώ το πρόβλημα ποιο είναι? Ότι ο jungler σου πήγε για invade προς τα κάτω. Κούνησα το map. Πήγε για invade εδώ κάτω. Οπότε ξέρεις ότι υπολογίζεσαι ότι θα περπατήσει ο Xin Zhao εδώ, θα δει ότι δεν έχει κάνει και θα κάνει recall. Και γι' αυτό παίζει έτσι, ότι σε φάση ή θα μου έρθει από δεξιά ή θα κάνει recall, ρε παιδί μου. Αλλά ο Yike ξέρει ότι τρώει invade. Οκ, το καταλαβαίνουν, νομίζω ότι και ο Yahoo το πήρε χαμπάρι. Οπότε δεν έχει λόγο να κατέβει κάτω. Οπότε το gank από πού έρχεται? Από πάνω. Είχες αυτό το μπορντάκι που σε έκανε να νιώθεις ασφάλεια. Αλλά αυτό το μπορντάκι, αν ο αντίπαλος κολλήσει στον τοίχο, δεν τον βλέπει. Μπράβο και στον Yike, και να μην τα βλέπουμε όλα μονόπλευρα. Και ο Yike έχει κάνει πολύ ωραία path σήμερα. Βλέπετε ότι παρότι είναι πίσω στο XP 2 ολόκληρα camps, παρότι θα μείνει 3 τώρα και θα πάρει level 6 ο Wukong, σημασία έχει να μείνουν μπροστά στο goal. Hey yo puppies, thanks για τα beats boy. 100 ολόκληρα μπιτάκια, thank you. Απλά ulti. Πέθανε. Τους έχουν κάνει outplay παντού, bro, τους έχουν πεθάνει. Δηλαδή εδώ ο Μύρονας, πάλι στημένα λάθος. Θα τα εξηγώ, δεν με ενδιαφέρει, φίλε. Βλέπεις ότι ο jungler σου κάνει scuttle και ξεκινάει δράκο και το αντίπαλο bot δεν πάει για να παίξει fight και ο αντίπαλος jungler δεν είναι εκεί. Οπότε ο αντίπαλος jungler που είναι? Mirwin, που είναι? Είναι top. Οπότε τώρα εσύ, γιατί μου στείνεσαι γκαμπόζικα μπροστά εδώ πέρα από τον τοίχο?
λες και σου ανήκει το lane. Δεν σου ανήκει πια το lane, λεβέντη μου. Ο jungler σου είναι κάτω. Αν θα πεθάνεις επειδή θα φας dive. Τώρα η Άννη μένει αυτή πίσω στο gold. Ο Yike πολύ καλό το ganker, πάρει και το flash από το midwing. So in terms of the game state, 8 minutes in, the game is already looking very good for Casey. They've successfully found a kill onto the Annie. Το ορκίζομαι, θα βγουν την επόμενη εβδομάδα και θα κάνουν interviews και θα λένε ότι είχαμε θέματα. Με θέματα πριν γίνει το series. Everyone's kind of behind in farm on the side of Casey. They're all ahead in gold. First dragon has gone the way of Mkoi. We're likely going to see that early swap that we've been seeing a lot this series in order to... Τουλάχιστον για όσο φαρμάρει και θέλουν να πάνε να πιέσουν τα voids, ο Yugi θα πετάξει μερικές κάρτες αλλά μηδενικό damage και ο Yike συνεχίζει να μην παίζει για τα objectives που έχουμε δει και άλλες φορές ο Yike να παίζει έτσι. Νομίζω ότι ειδικά με Xin Zhao, το playstyle του Yike, γιατί είναι δεύτερο ή τρίτο game που το βλέπω αυτό, είναι να μην παίζει objectives. Προσπαθεί να βγάλει τα ganks και να αποφύγει τον αντίπαλό του. Και το κάνει πετυχημένο σε αυτό το παιχνίδι. Αλλά έχει χάσει δράκο, έχει χάσει voids. Το top σου τώρα πρέπει να παίξει αμυντικά. Αν και ο Κάνα έχει flash και ο Mirwin όχι, θα μπορούσε να πιέσει εκεί. Επιλέγει να βάλει διόδια στο bot lane. Λούλου είναι μακριά, οπότε θα πάρει το wave εδώ πέρα σούπα. Αλλά θέλω να δω αν πιέσει για το επόμενο wave. Αν δεν μπήκε κάποιος πριν στο stream και λέει Νίρο, θα πάρει game η Mkoi σήμερα. Και είμαι σε φάση, τι λέει αυτός ο delusional, πώς να μην πάρουν game. Προφήτης! Reminder to the viewers at home that in this series it is a qualification for MSI. G2 have Ισχύει ότι είναι qualification για MSI. Ότι ο νικητής πηγαίνει MSI Λεβέντης. The winner of this series will also move on to face G2 tomorrow in the spring finals, which will be obviously for the. Οπότε αυτός που θα κερδίσει εδώ μας εκπροσωπεί στο εξωτερικό. Το Ignite ήδη έχει χάσει το value του και οι δύο Ignite laners χάρουν το lane. Δεν είναι περίεργο αυτό. Ο Yike όμως χάνει πάρα πολύ και αυτό στο matchup. Δεν μιλάω για τον gold, μιλάω για το XP. Η Άννη με το Ignite τι έκανε? Μια τρύπα στο νερό. Γιάσο το ακούω το Ignite. Γιατί ο Γιάσο θα μπορεί να θέλει να παίζει και αυτά τα cheesy 1v1 όπου το Ignite μερικές φορές είναι η διαφορά από ζωή και θάνατο. Κύμα! Βαρύ το play πάνω σε Xin Zhao. Γιατί δείτε εδώ πόσο damage ταγκάρει ακόμα πριν μέσα στο fight. Μπορεί να πάρει χιλά, να πάρει kill, αλλά ο Τζότζο μπορεί να κάνει τις πίνες του. Ο Κάνα δεν μπορεί να σκοτώσει. Και ο Yahoo πρέπει να δώσει το flash του να πάρει δύο πίσω. Ναι, το play ήταν ευθειακό. Αλλά στο τέλος οι Mkoi δεν το πληρώνουν και φεύγουν με 2 για 2. Εδώ πίστευα ότι το fight είχε πάει 3 για τίποτα. Αλλά καταφέρουν και βρίσκουν το damage και οριακά, πραγματικά οριακά, θα πάρουν τα σημαντικά kills. Εδώ, ακραίο play. Το Kennen, BAM! Δεν πέθανε ο Ελιόγια γρήγορα, τους έδωσε το δεύτερο kill. Σκυβάει πάρα πολύ, You know what I've also noticed is usually when Kennen's on the rift, there is an exhaust. There's no exhaust for this Kennen, so Kana gets access to the fight, and the fight can be over. Βέβαια ο Κάνα πηγαίνει cooldown bottom. Η Rocket Belt, άρα το damage του θα είναι περιορισμένο. Και είναι Γάλλος, πάντα ήταν. Βέλγος είναι μωρέ, αλλά είναι full μέσα στο γαλλικό community. Ο Νίσκι είδε τι ομάδα κατεβάζει στη Γαλλία. Πήρε του Zip που είχε, εκείνο Μανάτι που έπαιζε στο Steam Φάντασμα. Θα βάλουν μέσα και τον Exakick, θα βάλουν μέσα τον Saken. Θα κάνουν μία σμίξη ομάδας. Το δεν θυμάμαι ποιος είναι. Και τον Adam. Είς να μην είναι ο Saken και να είναι ο Adam, δεν θυμάμαι. Αλλά κάνουν μία μίξη και θα παίζει μέσα ο Μάνετ, ο κολόφαρδος. Αλλά είναι και παιχταράς. Ο Exa πάει job life, και το είναι ο Adam και ο Saken, όχι ο Exakick.
Α, ναι, ήδη κήρυχουν τον Τζέζου. Τζέζου. He's waiting for the bot lane to get pushed while Casey wanna streamline and just get this crab before Mkoi's bot lane has to push. Yeah, who ghosting? A little bit scared now. He's got a blue card. He can't stop that cyclone. Ο Yahoo γιατί μου φαίνεται υπερβολικά τανκαριστός. Και ο Ελεγιό γιατί μου φαίνεται υπερβολικά δυνατός και αυτός. Πήγα να πάω νεκρός αλλά το μετάνιωσα. Τον βαράνε ακόμα για να πάρουν το kill. Yugimoto! Δεν μπορεί να σκοτώσει, παιδιά, είναι 3 kills! Ναι, Mkoi. Πραγματικά ο Καλίστε εδώ δεν έκανε βήμα. Δεν έκανε βήμα. Πάλι φαινόταν καλό. Αλλά ήταν η στιγμή τους. Έλα, αυτό είναι το play. Το damage. Αλλά στο τέλος ο Γιόγια με τις σπίνες, με το heal από το ψάρι, με το heal από τον ίδιο. Kills που παίρνει. Να γυρίσει. No involvement of Kalist meant that with the numbers, Koi find a much needed fight. The early game was looking dire, Πρακτικά έχοντας δει το αυτό που είναι μεγάλος φαν, έχω να πω ότι έπαιξε άσχημα γενικά. Αν έχεις δει τα παιχνίδια, φίλε, ξέρεις τι έγινε. Δεν έπαιξε άσχημα. Για όσους βλέπουν τα παιχνίδια και όχι τα stats, ξέρουν ακριβώς τι έγινε στη φανά. Όποιος late. Γεια σου, Wukong. Θα πάω με το γεια σου, Wukong. Θα πιάρουν τον Καλίστα, θα τον κάνουν one shot και μετά ο Γιάσο παίζει 3v1 και κερδίζει. Το Γιάσο θα κουβαλήσει, βέβαια, τι εννοείται. Αν πάρει τα kills θα κάνει 1v9. Τι έπαθε ο Καλίστα, bro, γιατί φλάσταρε έτσι. Θέλω να πω ότι ο Σούπα κάνει win trade. Αλλά τόσο σαν το play, παρακαλώ να πάρει το κιλάκι. Θα τρε μπόλικο gold, θα τρε extra plate, χαμένο wave. Θα γίνει μεγάλη τρικυμή. Yeah, misaligned flash from Kalist there, not able to take down Supa. You can see how hard it is for Supa and Alvaro to play these extended fights. Once Busio gets that polymorph, Yahoo, τι build θα πάμε σήμερα. Γιατί πρέπει να σκεφτείς ότι πρέπει να κάνεις κάπως damage και εσύ μετά. Έχεις ήδη τα steel caps. Αλλά ναι, αν πεθάνει η Γιουνάρα, όλοι οι υπόλοιποι που βλέπω είναι πολύ αδύναμοι versus του Γιάσου. Ειδικά αν σκεφτούμε ότι ο Γιάσου έχει και ομάδα. Είμαστε πάλι στο σκοτώστε το AD carry. Δεν είμαι και fan του build του Kennen, γι' αυτό ο Kennen παίζει cooldown, οπότε ξαναλέω Rocket Bell. Το burst damage του είναι περιορισμένο. Όπα. Κάνει μια πολύ περίεργη κίνηση, είναι Ninjutsu. Έχω Mercury Boots από Casey για την Ανούλα και Nami. While Koi has had great skirmishes throughout the series, καμπανούλα πρέπει να βγάλει ο Μπούσιο. Αυτό είναι το σημαντικό για μένα, να βγάλει καμπάνα. Ωπα, παιδιά, ο Kennen είναι πάνω από τον τοίχο, έχει flash. Ο Kennen είναι πάνω από τον τοίχο, έχει flash, θα τους τεντώσει. It's the tandem! Όχ, τον πιάσαμε. Σου έπιασε και αυτός βέβαια. Κοίτα, δεν μπορεί να σκοτώσει κάτι, αλλά ζώναρ 2 άτομα. Και παίζει να φάει και τον Αλβάρο στο τέλος, τον έφαγε. Πω! Το Kennen έβγαλε το flank, ladies and gentlemen. It's over. Βγήκε από πίσω τους, τον βρίσκουνε τελευταία στιγμή με το Tornado, αλλά δεν μπορούν να κάνουν commit πάνω του. Οπότε φλασάρει μέσα, ανοίγει το ulti, ζωνάρει 2 άτομα, σκοτώνει ένα από τα 2. Ο Jojo επιλέγει να παίξει το fight, μπορεί να πιάσει το ulti και να πάρει το kill όμως. Ο Busio δεν περνάει ο προστάτης του. Δεν είχε vision. Δεν είχε vision. CS ομάδα κέρδιζε 12-0 και στο τέλος χάσαν το παιχνίδι. Βας! They seem to know that Kana was flanking around due to the Yasuo tornado and everything. If they just turn on him as a 5-man, το Yasuo δεν πάτησε εδώ και δεν έβλεπε. one-shot Kana and then played the fight after. Τι ψυχολογία έχει σαν χάσεις από going too deep
Στο CS πώς δουλεύει, κάθε πότε αλλάζεται. Είναι σαν το Valorant, που στη μέση του παιχνιδιού αλλάζεις ρόλους. And if they'd had a ward in that brush behind them, I imagine Jojo would have immediately ulted onto Kana. That would have been the focus. They would have turned their attention onto him, cut off. Οπότε πήγε 12-0. But they did get the flash out from Kana. Και αλλάξανε ρόλους στο 12-0. Και λέγανε έλα λεβαλά και σένα θα κερδίσουμε. Αυτό θα πει finals. Αυτά είναι finals, δεν ξέρω αν ήταν finals, αλλά ό,τι ήταν, παίζει να ήταν πάρα πολύ σίνεμα. Very important. It is a key part of what makes the champion good. It gives you so much backline threat. Αυτό έχει καν να παίζουμε ότι πασάντο φλέμ και φυζόνιας. But really the flash is such a key difference in your ability to find those. Hello. Jumping on that, it's now the third dragon. Mkoi has full control because Casey based very late to make this mid play. I think Koi can just rush this down and put themselves at soul point. Okay, that's big. Hey. Αυτό είναι qualification game, έτσι. Όποιος κερδίσει πάει MSI. Εδώ μπορεί να χάσουν ακόμα μετά οι Casey και να μην πάνε MSI. Ένας θέλει το Kennen. Σκατά θέλει. Shadow Flame, Flash, Ulti. Kill them all! Kana, do it! And if it was a different soul, Kana, lock it! I would say this is very scary for Casey. This was a Hextech soul, Infernal Good soul. job, Kana. But the Chemtech soul, especially when Mkoi's comp is so Τρία έχουν ένα θέμα. squishy, Ότι ο very Καλίστε little είναι value. It can τόσο help μπροστά the σε gold. Wukong and the Yasuo in some fights later on, but for the rest of the lineup, it's really not going to do too much for them. Let's find out the use case. 4 minutes and a half to find out if Mkoi have any bonus points for getting the soul this early on. 35 seconds also super. Is he caught out? Not just yet. Hang on. Destiny. Good acro prison from Alvaro. Pixel perfect there from his teleport. So now Mkoi get to push out both side lanes here. And they get some time to breathe, and Mirwin will have a opportunity where he can use his top push. Δεν ξέρω σε ποιον θα πάει, αλλά μπορεί να είναι Baron fight. Μπορεί να πιέσουν οι Casey γύρω από αυτό. Φάκτε μπορούν να τα gold. Γιατί έχουμε να δούμε καιρό, το είδαμε χθες στο LPL, με τον Burdol. Πάρει level σε λίγο, το Twisted Fate για να πάει 15. Oi, το ward μόλις έπεσε. Όχι! Οκ, τον Dasaran. Τον Dasaran, κατάφεραν να φύγουν όλοι. Ρε, πήγε να γίνει τρικυμία και μπορούσαν να φύγουν όλοι ζωντανοί. Είμαστε σοβαροί. Θα πάρουν και tower. Comeback moment certification. Jojo gets the bot tower, and Mkoi live to fight another day. I'm surprised. I thought with that Kana flank, it would result in at least 2-3 deaths from Mkoi, but Kana doesn't quite have the damage on his own. Static θα έβαζες Kennen, αν παίζεις AD. Το Static τελικά κατέληξε να είναι πάλι κακό item. Δεν ξέρω πως κάθε φορά αυτό το αντικείμενο καταλήγει να είναι trash. Αλλά καταλήγει. And so Koi was able to buy time. Face checking, gold card going to be found out on the real Wukong. ATF, μου αρέσει το στυλ σου με τα 3. Who does serious damage? Acro Prison going to be avoided. All about this scuttle crap for now. Jojo getting into position, sweeping blade, gets the flash out. Φλάς από το Yahoo για να φύγει μακριά. Ο Καλίστε δεν σέβεται πάρα πολύ αυτό που γίνεται και μετά πιάνεται. Φλασάρει μακριά πάρα πολύ αργά. Δηλαδή, Λεβέντη μου, βλέπεις την Άρη να τρέχει πάνω σου και η επιλογή σου είναι να μην κάνεις flash μόλις τρως το stun. Να το κάνεις μετά! Το ακούω. Γύρισε το game. Γύρισε το game. Όσο πάει το team comp, νιώθω πως ο Yasuo μπορεί να κάνει πολύ καλό παιχνίδι εδώ. Wait, Yasuo που πάει. Είναι πολύ επικίνδυνο αυτό που κάνουν. Ψάχνουν να πούνε το play. Αλλά το φορσάρουν υπερβολικά. Για κάποιο λόγο οι Mkoi δεν μπορούν να ικανοποιηθούν με τις μικρές νίκες και πάντα προσπαθούν να πάρουν κάτι παραπάνω, όπου τους κοστίζει. Εδώ για μένα το θέμα είναι ότι ο Booster δεν έχει πάει καμπάνα. Η καμπάνα είναι must σε αυτό το game. Must.
it doesn't really convert into much. It's only going to be a little bit of gold for them. As we see here, Mirwin finds a really, really good Tibbers onto Kalist, and Kalist holds his flash for a long, long time, which allows them to just one-shot him. But χωρίς το flash είναι πολύ πιο αδυναμός. Η καμπάνα βγήκε. Και όλο αυτό να επενθυμίσουμε, ενώ δεν έχουν teleports οι Mkoi, οι Case θα μπορούσαν να ξεκινήσουν να παίζουν το map. Θα περάσουν με το Twisted Fate, με το Ultimate, με το TP μετά, με τον Kennen μετά και να πιέζει συνέχεια στο side. Σε κάποια φάση θα έρθει ο Yasuo ή η Annie χωρίς TP. Και εκεί χτυπά την πόρτα. Got gold to base on. For now, bases have to come through soon because 45 seconds of the Drake. It looks obvious that Mkoi are trying to find a pick before set objective. KC don't want to give this. Yeah, the main fight is over the mid wave and Αθάρισμα γίνεται λίγο και από τις δύο πλευρές. Ο Ελιόγια προσπαθεί να βρει την τέλεια αγωνία. Κρυμμένος μέσα στα χόρτα, αλλά ξέρουν ότι είναι εκεί. Βλέπω άπειρα pings πάνω στον Ελιόγια. Αυτός! Περνάει την κατάλληλη στιγμή, αλλά πάλι πεθαίνει. Oh my god, πάλι πεθαίνει. Teleport από το Twisted Fate από το flank. Ανοίγει την κίτρινη κάρτα, την πετάει πάνω στον Αλβάρο. Το Windwall δεν μπαίνει σωστά στη θέση του. Οπότε ο Αλβάρο τώρα πρέπει να κάνει πράγματα για να φύγει από το fight. Αλλά από ό,τι φαίνεται θα φύγει στον άλλο κόσμο. Ο Μύρονας, stun στο stun. Θα πέσει και αυτό κάτω. 3 kills. Μπορούν να πάνε Δράκο, μπορούν να πάνε Baron, μπορούν να πάνε όπου θέλουν. Αλλά από ό,τι φαίνεται οι Mkoi μπορούν να πάνε σπίτι τους. Και εδώ ο Ελιόγια νιώθει πως βρίσκει το τέλειο flank, αλλά ξέρουνε ότι είναι εκεί. Οπότε ο Καλίστε κουνιέται την κατάλληλη στιγμή. Δείτε εδώ, δείτε τον Καλίστε, παιδιά. Το βήμα. Wait, το failure δεν έκανε my bad. Δεν έκανε ο Γιόγια. Έκανε Q-ulti. What? And it's simply a chase down. And did you see Butio had lens up? He could see the Wukong coming in. So his timing could not be better. Expecting a flank, it really made the play. Τεσπάς! He's a bit annoyed. Είναι πολύ annoyed. Δεν μπορώ να πιστέψω ότι θα μείνουν εκτός Μεσάι. Μετά από το πόσο κοντά ήταν για το να πάνε Μεσάι, να πάνε τελικό, κερδίζοντας 3-0. Ή τουλάχιστον 3-2. Την ομάδα των G2 ήταν τόσο κοντά. 3-2. Καταλήγουν να είναι με την πλάτη στον τοίχο. Με το να μην πάνε Μεσάι, με να χάσουν 3-0 από τον μεγαλύτερο αντίπαλό τους. Για αυτό θα πει πόνος. Σεριούλτη. Stan, heal. Αν πεθάνει ο Γιάσο, μπορεί να πάρει κάτι πίσω. Δεν μπορεί να πάρει κάτι πίσω. Βέβαια, οι υπόλοιποι την τασάρουνε. Ο Κάνα μπορεί να φύγει μακριά. Ο Ελιόγια είναι ο στυλ της, αλλά τον στέλνουν και αυτόν πίσω στο σπίτι του. Είναι αυτό που δεν μπορούν να παίξουν πίσω, μωρέ. Τρώνε bait από τον εαυτό τους. Βλέπουνε kill, θέλουνε kill. Και τώρα έχασες και τον jungler σου, οπότε αν είναι καλύτερο να πάνε Baron. Δεν έχει smite. Προσπαθούν αυτός ο TF, είναι tanky και πονάει και λίγο παραπάνω. Θα πετύχει το stun, η καμπάνα καλή. Η Άννη μένει με μισό HP, δείτε τον Kennen, είναι σε καλή θέση. Εργάνει flank πάλι και να πάρει κάποιο kill. Ο Μύρονας από την πάνω πλευρά, ο Baron είναι λόγω και θα πέσει τώρα από το Mirwin. Καληνύχτα. 3-0 οι Mkoi χάσανε. 3-0 οι Mkoi χάσανε. Σε ποιον να το πω και να με πιστέψει, να με λένε τρελό. Mkoi feel like, hey, we need to get something back. We've got to overforce. A good flash from Kana, the rocket belt, and now they're too deep. The gold card once again seals Elyoya's demise, and KC secure the Baron, secure the fight, and they're looking to make this a 3-0 clean sweep. Όμως χιλιάδες gold, πώς γυρνάει αυτό? Τι 3-0, bro! Τρώω scam. Εγώ πλήρωσα λεφτά για να το αυτό το game. Damage wild growth is being drawn out. Super once again in another game is still a threat despite being 3,000 gold down in this specific one. They need to find φοβάμαι για τους G2, μη φοβάσαι για τους G2, φίλε μου. 9,000 gold lead for KC. I think a straight 5v5 is no longer feasible. It needs to be some sort of pick or one shot, which should be doable with the Annie. She has the flash, has the proto belt.
I think that's really what they need to look for here if they are to come back in this game. Ο Κάνα είναι πολύ κοντά στο να πάρει ζώνιας. Ο Twisted Fate είναι πάρα πολύ κοντά στο να πάρει ζώνιας. Οπότε έχεις δύο ζώνιας. Τώρα αν γυρίσουν και πάρουν ζώνιας Guardian Angel και Shield Bow, τι σκοτώνεις bro, βγάλε και 4 αμυντικό item. Το καταλαβαίνετε αυτό, ότι και οι 4 παίκτες της KC έχουν αμυντικές επιλογές για το πώς θα παίξουν το επόμενο fight. Είναι ακραίο. Maybe keep it back-to-back spring finals where no matter the versus that G2 struggled to face off last spring was Mkoi. Αν δεν μπορούσες πριν να σκοτώσεις, οι πιθανότητες να σκοτώσεις τώρα πέφτουν κατά μεγάλο βαθμό. Looking more than likely 50 seconds till the next strike. Mkoi not getting anywhere near that. 9,000 gold down. How the hell do you deflect? Βέβαια σήμερα δεν έχει Αμερική. Τσάτ σήμερα παίζει, έχει καμιά Αμερική playoffs. Όγιο μπόμπα. Πείτε μου ότι έχει Team Liquid vs FlyQuest. Ω ναι, ω shit! Λες και LCS, όχι παιδιά, LCS δεν έχουμε άδεια. Δεν είμαστε εγκεκριμένοι LCS COSTREAMers. Αν είναι όπως πάει το game, έχει χιλιάρικα διαφορά στο 2-0. What is happening? I think at this point, when you are 10,000 gold down nearly, time is always on your side because the longer the game goes, just the less that gold lead actually matters. Χιάστηκε ο Γιόγιο. Και πρέπει να πάνε aggressive. Το ulti Lul ήταν εδώ insane. Μπλόκαρε το flash engage από τον Γιόγια. Και τώρα ο Γιόγια είναι μισό HP. Περιπάλλει ο Καν από το flank. Κάνει ulti. Μόνο πάνω στον Μύρονα. Βρει μέσα στο fight ενεργοποιεί το ζώνιο. Ο Μύρονας είναι κάτω με τη μισό του HP. Ποιο μισό του HP, bro, το 90% εννοούσε να έχει πέσει. Το κυνήγι είναι εκεί. Ο Καλίστ είναι low. Μπορεί πάλι να πάρει kill μέσα από το windwall. Ο Yahoo θα πετάξει την κάρτα. Το stun πάνω στον Σούπα και αυτός δεν μπορεί να πάρει kill πίσω. Από stun σε λαγός και από λαγός το έχει βάλει στα πόδια. Αλλά δεν μπορεί να πάει κάπου. Πολύ ορκείται από παντού. Αλλά δεν μπορεί να πάει. Αλλά δεν μπορεί να πάει κάπου ο Σούπα. Πολιορκείται από παντού και πεθαίνει, κυρίες και κύριοι. Shite. Αλλά ακόμα η βάση δεν έχει ανοίξει. Μήπως το game παίζεται. Τσάτ, μήπως το game παίζεται, μήπως ο Γιάσο μπορεί να κάνει comeback. Ο Σούπα φαίνεται λίγο απογοητευμένος. And Yehu decides he wants to keep this fight going no matter what. Flashes over the wall, dodges the Nami bubble. Respect στο Yahoo. Πες τελικό είναι ημι τελικός, αύριο τελικός. Flash engage. They're not able to follow up on it and Kalist flashes nicely as well. And then the fight just turns into a bit of a mess. Τι damage έκανε ο Γιάσου, μωρέ. Αν έκανε καλό windball κέρδιζε. Ελμιρώνω. Πιστεύω πως το Annie Top μπορεί να μην ήταν η επιλογή. Ο Nightmare ρωτάει αξίζει να αρχίσω LOL. Κάντο. Κάντο. Θα είναι το καλύτερο πράγμα που έχεις κάνει στη ζωή σου να παίξεις LOL. Παιδιά, δεν είναι από το draft cup. Μην λέμε ότι θέλουμε τώρα. Απλά οι άλλοι είναι καλύτεροι. Η KC σήμερα είναι η καλύτερη ομάδα. Τους έχουν ανοίξει. Τους έχουν ανοίξει γιατί είναι καλύτεροι παίκτες. Ο Τζότζο σήμερα δεν έχει ξυπνήσει, ρε φίλε. Κάτι του είπανε, κάποιος τον πείραξε.
Ναι, δεν ισχύει αυτό, δεν ισχύει. Γεια στο ακόμα 7 deaths. Ξέρω τι θέλει. Μας κόψαν τη σειρά ρε φίλε, χωρίς λόγο. Και οι έχουν καθυστερήσει, φαίνεται να μην ξέρουν πώς να ανοίξουν τη βάση. Μπλοκάρουν πάρα πολύ στο πώς μπορούν να μπουν μέσα στην αντίπαλη βάση. Και αυτό είναι καλό γιατί ο Γιάσο 3,5 items, ο Κόρκι πάει για 4. Damage σε περίπτωση που κάνει λάθος και εσύ έχεις. Well, let's watch the final steps at the very least. AC moments away as they push in top. Their first ever MSI, their second ever international. It would be such a big step to secure MSI and then G2 for tomorrow. Είναι στημένο. With this roster as well. Κλαπεί, κάνα μεγάλο objective. Ποιο objective να κλαπεί, δεν υπάρχει objective να κλαπεί. 5 μπάρων μπορούν να πάρουν οι άλλοι, πάνε θα χάσουν. Είναι τη Sky, bro, καλείστε καλή φάπα. Στο HP ο Σούπα λέει, δεν το υπολόγισα καλά. Ο Mid ανοίγει από το Canon. Όπα ανοίγει από το Canon. Πρέπει κάτι να κάνουν εδώ οι Mkoi. Πρέπει κάπως να αποφασίσουν πού θα παίξουν fight, αλλά όταν είναι σπλιταρισμένοι δεν μπορούν να κάνουν πολλά. Ο Γιάχος ο Γιάσου δεν είναι κοντά. Θα πετάξει την κίτρινη κάρτα. Πονάει. Το mid είναι open. Το mid είναι open. Οι Mkoi πρέπει να πάνε mid. Αλλά πάλι τους μπλοκάρουνε. Δεν μπορούν να λήξουν. Είναι 14.000 gold μπροστά και ακόμα δεν υπάρχουν οι μπάλες για να τελειώσουν το game. Θα μου πεις, είναι 14.000 gold μπροστά σε ένα game όπου είναι μόνο σίγουρο για αυτούς να κερδίσουν. Για ποιο λόγο να ρισκάρουνε και να πάρουν να κάνουν κάποιο λάθος που μπορεί να τους κοστίσει το game. Το σέβομαι αυτό γιατί ξέρουν ότι όλα τα πράγματα αυτή τη στιγμή είναι elimination game και έχουν δει ένα reverse sweep ήδη να γίνεται. Δεν θέλουν να είναι τα θύματα του επόμενου reverse sweep. Ο Γιάχου είναι full items, ο Καλίστε τίνει ως προς τα full items έχοντας 5 στο inventory του. Και όλα τα υπόλοιπα είναι irrelevant. Ακόμα και ο Ζινζάου πήγε item για να ανεβάσει τον damage των μάγων του. 3 items στη Λούλο που και αυτή την ως προς τα full items σε πάρα πολύ λίγο. Τρεις δράκοι πάντως σε Chemtech, το heal και shield powers είναι πολύ, το tenacity είναι καλό, αν και εντάξει δεν παίζει εκεί με πολλά πράγματα το tenacity. Up, ταουεράκι, 1000 gold, counter jungle. Για το game παίζεται. Τώρα, αν θέλετε real talk, το game παίζεται, γιατί είναι χάλια ο Wukong, αλλά αν ο Wukong βγάλει GA και δεν ξέρω, ο Σούπα πάει Last Whisper. Και αυτά, GA, Wukong, Last Whisper, Σούπα, το game παίζεται. Μας στο play του Ελγιώκια που έκανε W τα Raptors. Χάσαν τα αυγά και τα βασχάλια. When I look at that Corky's items, I would not underestimate it. It only takes a single, I mean, δεν πάτησε εκεί γιατί είναι κουτσός, δεν ξέρω. Κάτι έπαθε, mental block. It only takes one dash from a Yunara, you know, to he did Valkyrie W into Annie and there is an Annie on έβγαλε το GA. You know, it's always possible to throw games. Done from Mkoi. Destiny was used and they all huddled up together, giving no angle here for Kana. Yehu, excuse me. Ο Τζότζο το στέλνει μόνος του. Ο Τζότζο το στέλνει μόνος του, παίρνει στο backline. Ο Καλίστε κάνει upper damage. Το knockup δεν το πετυχαίνει, παίρνουν όλοι πάνω στον Καλίστ. Παιδιά, υπάρχουν και άλλοι παίκτες, δεν είναι μόνο ο Καλίστ. Υπάρχει κι άλλη ομάδα, τι κάνετε! Έχει πάρα πολύ χώρο ο Καλίστ και μετά μπορεί να είναι full HP. Η Άννη flash, ο Wukong flash, ο Γιάσο flash. Αλλά πάλι ο Καλίστ δεν πέφτει κάτω. Καϊτάρει και τους τρεις, μη σου πω 4 στο τέλος. Δεν χάνει καθόλου HP και μπορεί να πάρει τα kills της G. Well played. Είναι θολωμένοι Mkoi, bro. Είναι θολωμένοι. Ξέρανε πως μπορούσαν να παίξουν το game οι Mkoi, αλλά όχι με αυτόν τον τρόπο. Και τώρα βλέπω τους KC να είναι χαρούμενοι. Βλέπω τους KC να είναι πάρα πολύ καλά.
Με το 3-0 που μόλις τόμπαν πάνε στο MSI, θα μας εκπροσωπήσουν στην Ευρώπη. Ενώ η Mkoi, εδώ είναι η φάση που θες να σπάσεις τα πάντα. Θες απλά να σπάσεις τα πάντα αυτή τη στιγμή. Έμειναν εκτός του MSI. Έπαθαν. Μπρο! Ποια ομάδα το έπαθε πέρσι αυτό στο MSI, θυμάστε? Ακριβώς το ίδιο πράγμα έπαθε πέρσι Hanwha Life. Κέρδιζε 2-0 τη Genji. Η Genji έκανε reverse sweep και προκρίθηκε στο MSI. Ενώ μετά οι Hanwha Life παίξανε με τους T1 και φάγανε 3-0 sweep. Είναι η ίδια ιστορία με τους περσινούς Hanwha Life. GG στους Koi, η προσπάθεια έγινε, το έργο το είδαμε, αλλά σίγουρα δεν ήταν και η πιο ευχάριστη εμπειρία για αυτούς. Ήταν πραγματικά μια δυσάρεστη εμπειρία για αυτούς. Τελειώσαμε το stream στις 9. Έμεινα λίγο πιο αργά σήμερα, δεν παραπονιέμαι. Πω και αύριο το πρόγραμμα γίνεται μόνο καλύτερο. Ξαναλέω, το πρόγραμμα αύριο γίνεται μόνο καλύτερο. Ήταν 10 ώρες μπαμ. Μάγκες, θα πήγαινα να παίξω Pokemon. Αλλά το τερματίσαμε το Pokemon. Δεν έχει άλλο Pokemon να παίξω. Πρέπει να βρω άλλο παιχνίδι. Τερματίσαμε τον Nuzlocke, Big W's. Τώρα να σας πω κάτι. Αυτό το pack γιατί το έχω δοκιμάσει. Όχι, θα το ανοίξουμε αύριο. Αύριο άλλα packs. Όχι σήμερα άλλα packs. Υπενθυμίζω για τελευταία φορά σήμερα ότι, παιδιά, είναι η τελευταία μέρα Revolut, οπότε όποιος δεν έχει κάνει Revolut λογαριασμό ή αν δεν έχετε και θέλετε να πάρετε 20 ευρώ for free, κάνοντας λογαριασμό από το link εδώ πέρα που σας στέλνω στη Revolut και εξοδεύοντας 20 ευρώ στην εφαρμογή, παίρνετε 20 ευρώ πίσω. Τζαμπέ. Οπότε τσεκάρετε το τελευταία μέρα από αύριο δεν είναι πια μαζί μας, οπότε είναι μια καλή ευκαιρία να σας το θυμίσω. Θα ανοίξω μετά τα packs. Okay, οπότε αυτό, τσεκάρετε και το Eneba αν θέλετε games online σε καλύτερες τιμές. Το Eneba είναι το καλύτερο site αυτή τη στιγμή. Γιατί συνεργάζομαι μαζί τους, οπότε μπορεί να πάρετε εκπτώσεις και ταυτόχρονα να βοηθήσετε το stream. Και παιδιά, αυτά για σήμερα. Το stream έφτασε επίσημα στο τέλος του. Την Casey να πηγαίνει τελικό, οπότε αύριο έχουμε 11 το πρωί DK vs KT, μετά WE vs Top Esports, ό,τι προλάβουμε, και 6 το απόγευμα τελικός LEC με G2 vs KC για μια μεγάλη ματσάρα. Εντάξει παιδιά. Οπότε αυτός ήμουν για σήμερα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την παρέα. Αύριο ανανεώνουμε πάλι ραντεβού γιατί θα έχουμε πάρα πολύ καλό content. Και αυτά. Αυτά για σήμερα λοιπόν, boys. Έφυγα. Thanks και πάλι. Να περάσετε καλά, να ξεκουραστείτε και τα λέμε αύριο το πρωί, έτσι. Ελπίζω να περάσετε καλά, να ήταν ένα ωραίο stay. Είχαμε card openings, Pokemon, τουρνουά, είχαμε τα πάντα σήμερα. Και αύριο Λοιπόν, bye bye. Τα λέμε boys, bye bye. Καλή συνέχεια. Αύριο πάλι στο stream. Later! We found a way to improving ourselves so that we are very confident that we are already have that extra percentages to meet G2 again. Okay, Yahoo, how do you feel about G2 tomorrow? You can take your revenge for the Versus finals. We are so improving now and we will beat G2. Okay, let's go! Love to hear it. Also, Kameto is right there. He's watching. Did you feel some extra stress today? Do you want to say something to the big boss? Well, I mean, big boss, no stress. I got you. He's got him, and he's got him tomorrow as well. Guys, one more time for Yahoo and Reeford and KC, who's going to MSI. Yay! We now have the second team who will be representing the LEC alongside G2 at MSI.
I gotta say, before we get into anything, first things first, Yai, congratulations. Thank you for joining us. I just love the energy from your mid laner. Yeah, I mean, I love it too. It's so nice to have you. Like, he's an amazing person. Yeah, must feel better when he picks the right runes as well. What did you say, sorry? Must feel better when he picks the right runes yes, as well. I mean, he was complaining a lot after that game we lost in Madrid. He was like, I want to